Μία παλιά βιντεοκασέτα έπαιξε κατά λάθος στη μέση του πάρτι γενεθλίων ενός αρχηγού της μαφίας και η σύζυγός του, δολοφονημένη 7 χρόνια νωρίτερα, εμφανίστηκε στην οθόνη. Αλλά η πραγματική φρίκη ξεκίνησε όταν κατονόμασε τον άντρα που ήταν εκείνη τη στιγμή ανάμεσα στους καλεσμένους. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, η βραδιά στην έπαυλη του Λορέντζο Ντούκα φαίνονταν άψογη, σαν κάποιος να είχε προληπτικά σβήσει την ίδια την πιθανότητα καταστροφής. Οι σερβιτόροι κινούνταν σιωπηλά κάτω από τεράστιους κρυστάλλινους πολυελαίους, η απαλή μουσική ενός κουαρτέτου εγχόρδων περιπλανιόταν στη μαρμάρινη αίθουσα, και άνθρωποι των οποίων η επίσημη περιουσία μετρήθηκε σε εκατομμύρια, αν και οι πραγματικές πηγές αυτών των εκατομμυρίων προτιμούσαν να μην συζητούν ούτε καν πίσω από κλειστές πόρτες, κουβεντίαζαν γύρω από μακριά τραπέζια. Στο επίκεντρο όλων αυτών στεκόταν ο Λορέντζο, ο οποίος μόλις είχε κλείσει τα 42, παρακολουθώντας τον δικό του εορτασμό με την έκφραση ενός άντρα που είχε βρεθεί κατά λάθος στη γιορτή κάποιου άλλου. Δεν είχε γιορτάσει γενέθλια για 7 χρόνια, επειδή η τελευταία του ευτυχισμένη χρονιά τελείωσε με ένα δώρο από τη σύζυγό του, Ισαβέλα, έναν μικρό ασημένιο αναπτήρα με χαραγμένη τη φράση «Ελάτε σπίτι ζωντανή». Το επόμενο κιόλας βράδυ, το αυτοκίνητό της βρέθηκε στον ποταμό East River με σπασμένο πλαϊνό παράθυρο και αίμα στο πίσω κάθισμα. Η έρευνα διαπίστωσε ότι το αυτοκίνητο είχε αναχαιτιστεί καθοδόν από το εξοχικό τους, ο οδηγός πέθανε ακαριέα και η Ιζαμπέλα επέζησε για αρκετό καιρό ώστε οι γιατροί να προσπαθήσουν να τη σώσουν, αλλά όχι για αρκετό καιρό ώστε να αναγνωρίσουν τον δολοφόνο της. Ο Λορέντζο δεν χρειαζόταν δίκη τότε, επειδή στον κόσμο του υπήρχαν άλλοι τρόποι για να εντοπιστεί ο ένοχος και τα επόμενα 2 χρόνια οι άνθρωποι που πίστευε ότι εμπλέκονταν στο θάνατο της συζύγου του εξαφανίστηκαν μαζί με την οργάνωσή τους. Μετά από αυτό, έπεισε τον εαυτό του ότι η ιστορία είχε τελειώσει, αν και οι ψυχολόγοι γνωρίζουν από καιρό πόσο επικίνδυνη μπορεί να είναι μια τέτοια πεποίθηση. Το έργο της Ελίζαμπεθ Λόφτους σχετικά με την ανακατασκευαστική φύση της μνήμης έχει επανειλημμένα δείξει ότι το ανθρώπινο μυαλό δεν αναπαράγει το παρελθόν όπως μια βιντεοσκόπηση, αλλά μάλλον το επανασυναρμολογεί κάθε φορά από θράψματα. Και ο Λορέντζο δεν είχε καταλάβει ακόμη ότι για 7 χρόνια ζούσε μέσα σε μια εκδοχή γεγονότων που κάποιος τον είχε βοηθήσει πολύ προσεκτικά να συναρμολογήσει. Η αγωνία αυξάνεται. Κάντε like αν υποστηρίζετε τους χαρακτήρες και ενημερώστε μας στα σχόλια από ποια πόλη ή χώρα είστε. Είναι σημαντικό για εμάς να σας δούμε όλους. Εγγραφείτε στο κανάλι για να ενημερώνεστε για νέες ιστορίες. Το πάρτι οργανώθηκε από τον μικρότερο αδερφό του, τον Αντριάνο, το μόνο άτομο στην οικογένεια με το οποίο ο Λορέντζο επέτρεπε να διαφωνήσει χωρίς συνέπειες. Και ήταν ο Αντριάνο που πέρασε εβδομάδες πείθοντάς τον ότι 7 χρόνια πένθους δεν θα άλλαζαν τίποτα. Ο Λορέντζο τελικά συμφώνησε σε ένα μόνο βράδυ, αγνοώντας ότι το παρελθόν ήταν κρυμμένο μερικές δεκάδες μέτρα από την κεντρική αίθουσα, καλυμμένο με σκόνη και κρυμμένο μέσα σε μια συνηθισμένη μαύρη βιντεοκασέτα. Την ανακάλυψε η Έμα, η τρίχρονη κόρη της νέας υπηρέτριας, Σοφίας, η οποία βοηθούσε το προσωπικό της κουζίνας εκείνο το βράδυ και ήταν σίγουρη ότι το παιδί ζωγράφιζε ήσυχα στα δωμάτια των υπηρετών. Η Έμα δεν ήξερε τι ήταν η κασέτα VHS, οπότε τα 2 λευκά καρούλια πίσω από το διαφανές πλαστικό της φάνηκαν πολύ πιο ενδιαφέροντα από οποιοδήποτε παιχνίδι. Κουβάλισε το έβριμα μαζί της για σχεδόν 20 λεπτά, μέχρι που έφτασε στην κεντρική αίθουσα, όπου οι τεχνικοί είχαν στήσει ένα παλιό βίντεο για την οικογενειακή ηχογράφηση που ο Αντριάνο σχεδίαζε να δείξει στον αδερφό του μετά την τούρτα. Ανάμεσα στους 200 ενήλικες, κανείς δεν πρόσεξε το κοριτσάκι κοντά στον εξοπλισμό. Οι άνθρωποι πρόσεξαν τους φρουρούς, τα όπλα, τα ακριβά κοστούμια και τα οικεία πρόσωπα, αλλά σχεδόν ποτέ δεν πρόσεξαν το παιδί της υπηρέτριας. Η Έμα βρήκε μια κατάλληλη υποδοχή, έβαλε μια κασέτα και πάτησε ένα μεγάλο κουμπί. Η εορταστική μουσική σταμάτησε ξαφνικά. Ο προβολέας τρεμόπαιξε και αντί για τις προετοιμασμένες φωτογραφίες, γκρίζες λωρίδες στατικού ηλεκτρισμού έτρεχαν στην τεράστια οθόνη. Αρκετοί καλεσμένοι γέλασαν, νομίζοντας ότι είχε γίνει κάποιο τεχνικό σφάλμα, αλλά τα γέλια τους έσβησαν σχεδόν ταυτόχρονα όταν η εικόνα σταθεροποιήθηκε και μια νεαρή γυναίκα με λευκή μπλούζα εμφανίστηκε στην οθόνη. Ο Λορέντζο αναγνώρισε αμέσως την Ιζαμπέλα και το ποτήρι στο χέρι του γλίστρισε από τα δάχτυλά του τόσο ξαφνικά που ο ήχος του σπασμένου κρυστάλλου ήταν πιο δυνατός από τη μουσική που μόλις είχε γεμίσει το δωμάτιο. Δεν ήταν οικογενειακή ηχογράφηση, ούτε συγχαρητήριο μήνυμα, επειδή η Ιζαμπέλα καθόταν πολύ κοντά στην κάμερα, κοιτάζοντας νευρικά την κλειστή πόρτα και μιλώντας σχεδόν ψιθυριστά, σαν να φοβόταν μήπως την ακούσουν. Γύρω από το λαιμό της κρεμόταν ένας λεπτός χρυσός σταυρός που έλειπε από τη δολοφονία και στην κάτω γωνία της εικόνας υπήρχε μια ημερομηνία που έκανε τα δάχτυλα του Λορέντζο να παγώσουν.
Η ηχογράφηση είχε γίνει το βράδυ πριν από τον θάνατό της. Η Ιζαμπέλα έμεινε σιωπηλή για λίγα δευτερόλεπτα, μετά κοίταξε κατευθείαν στο φακό και είπε ότι αν ο Λορέντζο είχε δει ποτέ αυτή την κασέτα, αυτό σήμαινε ότι δεν είχε την ευκαιρία να του μιλήσει αυτοπροσώπως. Τότε ήταν που ο Λορέντζο παρατήρησε μια κίνηση προς τα δεξιά του και γύρισε το κεφάλι του προς τον Αντριάνο. Ο μικρότερος αδερφός του χλώμιασε μόνο για μια στιγμή, αλλά για κάποιο λόγο δεν κοίταζε το πρόσωπο της νεκρής γυναίκας που κάποτε αποκαλούσε αδερφή, αλλά το βίντεο, σαν να τον απασχολούσε περισσότερο το απλό γεγονός της ύπαρξής του παρά το περιεχόμενο της ηχογράφησης. Εν τω μεταξύ, η Ιζαμπέλα συνέχισε να μιλάει, εξηγώντας ότι για σχεδόν 3 χρόνια κάποιος υπεξαίρεζε χρήματα από οικογενειακές εταιρείες μέσω μιας αλυσίδας εικονικών λογαριασμών. Αλλά οι οικονομικές απάτες αποδείχθηκαν απλώς μια κάλυψη για κάτι πολύ πιο σοβαρό. Θεωρούσε εδώ και καιρό τις ανακαλυφθήσεις αποκλίσεις λογιστικό λάθος, και έτσι παρέμεινε σιωπηλή μέχρι που έλαβε απόδειξη ότι κάποιος κοντά στον Λορέντζο σχεδίαζε ένα χτύπημα εναντίον της ίδιας της οικογένειας. Μετά από αυτά τα λόγια, η Ιζαμπέλα σήκωσε το χέρι της και έδειξε στην κάμερα ένα μικρό μεταλλικό κλειδί με ένα κόκκινο σημάδι. Στη θέα του, ο Λορέντζο ένιωσε γνήσιο φόβο για πρώτη φορά όλο το βράδυ, επειδή πριν από 7 χρόνια μόνο 3 άτομα είχαν πρόσβαση στην κλειδαριά που την άνοιγε. Ο ίδιος, η Ιζαμπέλα και ο Αντριάνο. Ξαφνικά ακούστηκαν βήματα έξω από την πόρτα στην ηχογράφηση και η Ιζαμπέλα γύρισε γρήγορα, πλησίασε την κάμερα και ψιθύρισε ότι ο άντρας που φοβόταν ήταν ήδη καθοδόν. Εκείνη τη στιγμή κάποιος από τους καλεσμένους κινήθηκε προς την έξοδο, αλλά ο Λορέντζο δεν μπήκε καν στον κόπο να μάθει ποιος ήταν, διατάζοντας ήρεμα να κλειδωθούν όλες οι πόρτες και η ασφάλεια είχε αποκλείσει την αίθουσα μέσα σε δευτερόλεπτα. Η Ιζαμπέλα κοίταξε ξανά τον φακό και ζήτησε από τον άντρα της να θυμάται ένα πράγμα. Αν της συνέβαινε κάτι, δεν έπρεπε σε καμία περίπτωση να εμπιστευτεί ένα άτομο. Είχε μόλις αρχίσει να προφέρει το όνομα όταν η εικόνα ξαφνικά διαλύθηκε σε στατικό θόρυβο. Ο ήχος εξαφανίστηκε και λίγα δευτερόλεπτα αργότερα η οθόνη μαύρισε. Ο Λορέντζο πλησίασε τον εξοπλισμό, αφαίρεσε την κασέτα και είδε ένα μόλις αισθητό ίχνος μιας παλιάς σύνδεσης στην ταινία που σήμαινε μόνο ένα πράγμα. Κάποιος είχε ήδη παρακολουθήσει την ηχογράφηση. Είχε βρει αυτό ακριβώς το απόσπασμα και είχε σβήσει σκόπιμα το όνομα που επρόκειτο να προφέρει η Ιζαμπέλα. Ωστόσο, στο πίσω μέρος της κασέτας υπήρχε μια σημείωση στο γραφικό της χαρακτήρα που ο ξένος είτε δεν πρόσεξε είτε δεν κατάλαβε. Δεύτερη κασέτα. Παιδική. 23 και 40. Ο Λορέντζο διάβασε αυτές τις 4 λέξεις 2 φορές, επειδή το παιδικό δωμάτιο της Ιζαμπέλας είχε παραμείνει κλειδωμένο από την ημέρα του θανάτου της. Και για 7 χρόνια ούτε καν αυτός είχε μπει, και το μόνο εφεδρικό κλειδί το είχε κρατήσει ο Αντριάνο όλο αυτό το διάστημα. Όταν ο Λορέντζο σήκωσε το βλέμμα του, η θέση του μικρότερου αδελφού του ανάμεσα στους καλεσμένους ήταν ήδη άδεια. Η άδεια θέση του Αντριάνο έλεγε στον Λορέντζο περισσότερα από οποιαδήποτε ομολογία, επειδή ένας άντρας που δεν έχει τίποτα να κρύψει δεν εξαφανίζεται από ένα κλειδωμένο δωμάτιο δευτερόλεπτα αφότου η δολοφονημένη νύφη του αρχίζει να μιλάει για προδοσία. Ο Λορέντζο δεν έτρεξε πίσω του, ούτε άφησε την οργή του να τον κυριεύσει, παρόλο που πριν από 7 χρόνια μια τέτοια υποψία από μόνη της θα ήταν αρκετή για να ανατρέψει ολόκληρη την έπαυλη. Ανταυτού, εξέτασε αργά τους καλεσμένους και, για πρώτη φορά, είδε τα δικά του γενέθλια για αυτό που πραγματικά ήταν. Όχι μια γιορτή, αλλά ένα δωμάτιο γεμάτο πιθανούς μάρτυρες, συνεργούς και ανθρώπους που αυτή τη στιγμή προσπαθούσαν να καταλάβουν πόσα πολλά είχε μάθει. Κάποιοι απέφυγαν το βλέμμα του. Άλλοι παρέμειναν προκλητικά στις θέσεις τους και αρκετοί ηλικιωμένοι καποκοιτάζονταν ήδη ο ένας τον άλλον με εκείνη την ιδιαίτερη επιφυλακτικότητα που προκύπτει όταν ένα μακροχρόνιο σύστημα εμπιστοσύνης αρχίζει να καταρρέει σε ένα μόνο λεπτό. Ο Λορέντζο κάλεσε τον επικεφαλής ασφαλείας, Μάρκο Μπελίνι, και διέταξε ήσυχα να μην επιτραπεί σε κανέναν να βγει από το κτήμα, να μην κατασχεθούν τηλέφωνα και να μην ηχήσει συναγερμός. Ο Μάρκο εξεπλάγει, αλλά δεν διαφώνησε. Ο Λορέντζο ήθελε όλοι οι παρόντες να πιστέψουν ότι είχαν ακόμα την ευκαιρία να προειδοποιήσουν τους συνεργούς τους, επειδή ο πανικός κάνει τους ανθρώπους να κάνουν λάθη πολύ πιο γρήγορα από τις ανακρίσεις. Γι' αυτό πρόσθεσε μόνο έναν όρο. Όλες οι εξερχόμενες επικοινωνίες έπρεπε να αντιγράφονται διακριτικά από την ασφάλεια. Στη συνέχεια στράφηκε στη Σοφία, η οποία είχε ήδη τρέξει έξω από την κουζίνα και κρατούσε σφιχτά την φοβισμένη Έμα κοντά της, περιμένοντας τιμωρία επειδή κατέστρεψε τις διακοπές.
Ωστόσο, αντί για θυμό, ο Λορέντζο ρώτησε το κορίτσι πού ακριβώς είχε βρει την κασέτα. Η Έμα έδειξε προς την πτέρυγα υπηρεσιών και είπε ήσυχα ότι το μαύρο κουτί βρισκόταν κοντά στον τοίχο πίσω από την τηλεόραση και στη συνέχεια πρόσθεσε μια λεπτομέρεια που άλλαξε την έκφραση του Λορέντζο. Υπήρχαν άλλα 2 τέτοια κουτιά κοντά, αλλά το ένα είχε πάρει ο άντρας με τον γκρι κοστούμι. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Λορέντζο περπατούσε στον διάδρομο εξυπηρέτησης με τον Μάρκο, τη Σοφία και την Έμα, με το κορίτσι να κρατάει το χέρι της μητέρας της και να κοιτάζει πίσω που και που, σαν να φοβόταν ότι οι ενήλικες θα άλλαζαν ξαφνικά γνώμη και θα την κατηγορούσαν για όλα όσα είχαν συμβεί. Τα δωμάτια των υπηρετών βρίσκονταν στο παλιό τμήμα της έπαυλης, μόλις ανακαινισμένο από τον θάνατο της Ιζαμπέλα, και πίσω από τη βαριά τηλεόραση υπήρχε πράγματι ένα ορθογώνιο σημείο στη σκόνη, αρκετά μεγάλο για αρκετές κασέτες. Μια σπασμένη πλαστική θήκη, άδεια από φιλμ, βρισκόταν κοντά και φρέσκα δακτυλικά αποτυπώματα ήταν ορατά στο ξύλινο πάνελ. Ο Μάρκο πρότεινε αμέσως να ελέγξει τις κάμερες, αλλά ο Λορέντζο του θύμισε μια δυσάρεστη λεπτομέρεια. Κάμερες είχαν εμφανιστεί σε αυτόν τον διάδρομο μόλις πριν από 5 χρόνια, ενώ η κασέτα θα μπορούσε να είχε μείνει εκεί για πολύ περισσότερο καιρό. Η Σοφία παρέμεινε σιωπηλή μέχρι που η Έμα τράβηξε ξαφνικά το μανίκι της και έδειξε κάτω από ένα παλιό ντουλάπι. Ένα μικρό ριχάλκινο αντικείμενο έλαμπε εκεί. Ο Μάρκο το πήρε με το γάντι του και το έβαλε στην παλάμη του Λορέντζο. Ήταν ένα κουμπί χαραγμένο με το γράμμα D, το είδος που κάποτε ήταν ραμμένο στις στολές των προσωπικών οδηγών της οικογένειας. Πριν από 7 χρόνια, 4 οδηγοί εργάζονταν για την οικογένεια, αλλά μόνο ένας είχε πρόσβαση στην εξοχική κατοικία την ημέρα της ηχογράφησης της Ιζαμπέλα, και αυτός ο άντρας ήταν που πέθανε επίσημα μαζί της το επόμενο βράδυ. Ο Λορέντζο ένιωσε την προηγούμενη θεωρία της δολοφονίας να καταρρέει εντελώς, επειδή η αστυνομία ανέφερε ότι το σώμα του οδηγού ήταν σχεδόν αγνώριστο μετά την πυρκαγιά και η ταυτότητά του επιβεβαιώθηκε από ρολόγια, έγγραφα και οδοντιατρικά αρχεία. Αν το άτομο που είχε το κουμπί έκρυψε τις κασέτες μετά τη δολοφονία, τότε οποιοσδήποτε θα μπορούσε να βρισκόταν στο καμένο αυτοκίνητο. Ο Λορέντζο διέταξε τον Μάρκο να ανακτήσει τα αρχεία της έρευνας και οδηγούσε τη Σοφία και την κόρη του πίσω, όταν η Έμα σταμάτησε ξαφνικά κοντά στις σκάλες και ρώτησε γιατί η γυναίκα στην τηλεόραση φορούσε το κολλιέ της μαμάς. Η Σοφία κοίταξε άγρια την κόρη της, νομίζοντας ότι είχε μπερδέψει τα κοσμήματα, αλλά το κορίτσι επανέλαβε πεισματικά ότι ο σταυρός γύρω από το λαιμό της γυναίκας ήταν ο ίδιος στο κουτί με τα νήματα της μητέρας της. Τώρα ο Λορέντζο σταμάτησε. Η Σοφία χλώμιασε και έμεινε άφωνη για λίγα δευτερόλεπτα, μετά τα οποία εξήγησε ότι όντως κρατούσε τον παλιό χρυσό σταυρό, αλλά δεν της ανήκε ποτέ. Πριν από 8 χρόνια, πριν γεννηθεί η Έμα, η Σοφία εργαζόταν ως νοσοκόμα στην ιδιωτική κλινική Σαντάνα, όπου ένα βράδυ εισήχθη μια σοβαρά τραυματισμένη γυναίκα χωρίς στοιχεία ταυτότητας. Η Σοφία έμεινε δίπλα της για αρκετές ώρες και πριν μεταφερθεί σε άλλο νοσοκομείο, η ασθενής άρπαξε τον σταυρό από το λαιμό της, τον έβαλε στο χέρι της Σοφίας και τη ζήτησε να τον κρατήσει σε περίπτωση που άτομα που ισχυρίζονταν ότι ήταν συγγενείς έρχονταν να την πάρουν. Εκείνο το πρωί, η γυναίκα μεταφέρθηκε από 2 άντρες που παρουσιάστηκαν ως αξιωματικοί ασφαλείας και η Σοφία δεν την είδε ποτέ ξανά. Δεν ήξερε το όνομά της και μόνο τώρα, αφού είδε την ηχογράφηση, συνειδητοποίησε ότι η γυναίκα θα μπορούσε να ήταν η Ιζαμπέλα. Ο Λορέντζο ένιωσε ένα ρίγος να τον κατακλείζει, πολύ χειρότερο από τη συνηθισμένη οργή του, επειδή οι ημερομηνίες δεν τέριαζαν. Σύμφωνα με επίσημα έγγραφα, η Ιζαμπέλα είχε πεθάνει πριν από 7 χρόνια, ενώ η Σοφία ισχυριζόταν ότι είχε γνωρίσει μια παρόμοια γυναίκα περίπου 8 χρόνια πριν από εκείνο το βράδυ. Έτσι, είτε η Σοφία έκανε λάθος, είτε η ιστορία ξεκίνησε πολύ πριν από τη δολοφονία. Η έρευνα του ψυχολόγου Πολ Έκμαν για την συναισθηματική έκφραση και οι προσπάθειες απόκρυψης συναισθημάτων συχνά συνδέουν την αξιολόγηση της συμπεριφοράς όχι με μία μόνο χειρονομία, αλλά με το σύνολο των συμφραζομένων και των παρατηρήσιμων αντιδράσεων. Οπότε ο Λορέντζο δεν προσπάθησε να βγάλει συμπεράσματα μόνο από το χλωμό πρόσωπο της Σοφίας. Τη ζήτησε να φέρει τον σταυρό. 10 λεπτά αργότερα, η γυναίκα επέστρεψε με ένα μικρό μεταλλικό κουτί, αφαίρεσε μια θαμπή χρυσή αλυσίδα και την τοποθέτησε στο τραπέζι. Ο Λορέντζο δεν την άγγιξε αμέσως, επειδή στο πίσω μέρος του σταυρού υπήρχε μια μικροσκοπική γρατσουνιά σε σχήμα ημισελήνου, την οποία θυμόταν πολύ καλά. Αυτή η γρατσουνιά προκλήθηκε από την ίδια την Ιζαμπέλα όταν έριξε τα κοσμήματα στις πέτρινες σκάλες κατά τη διάρκεια του μήνα του μέλιτος. Εκείνη τη στιγμή, ο Μάρκο μπήκε στο δωμάτιο με μια πλακέτα και ανακοίνωσε ότι είχε βρει το μονοπάτι που είχε ακολουθήσει ο Αντριάνο από την κεντρική αίθουσα.
Δεν έκανε καμία προσπάθεια να φύγει από την έπαυλη, αλλά κατέβηκε στη δυτική πτέρυγα και σταμάτησε μπροστά από το παιδικό δωμάτιο της Ιζαμπέλα, το οποίο ήταν κλειδωμένο για 7 χρόνια. Το βίντεο της κάμερας έδειχνε τον Αντριάνο να βγάζει ένα κλειδί από την τσέπη του, να ανοίγει την πόρτα και να εξαφανίζεται μέσα. 4 λεπτά αργότερα βγήκε χωρίς σακάκι, κρατώντας ένα μικρό μεταλλικό δοχείο στο στήθος του. Μετά από αυτό, η κάμερα ξαφνικά διέκοψε τη λειτουργία για ακριβώς 93 δευτερόλεπτα και όταν η εικόνα επέστρεψε, ο διάδρομος ήταν άδειος. Ο Λορέντζο συνειδητοποίησε ότι δεν μπορούσε να περιμένει άλλο και διέταξε τον Μάρκο να συγκεντρώσει τους άντρες κοντά στη δυτική σκάλα. Ωστόσο, η Έμα κοίταξε ξανά τον σταυρό στο χέρι του και είπε ήσυχα ότι είχε δει το ίδιο σύμβολο νωρίτερα εκείνη την ημέρα, μόνο που όχι σε κολλιέ. Το κορίτσι θυμήθηκε τον άντρα με τον γκρι κοστούμι που είχε πάρει τη δεύτερη ταινία και είπε ότι είχε σχεδιάσει την ίδια μικρή ημισέλινο στο χέρι του. Ο Λορέντζο τη ζήτησε να περιγράψει το πρόσωπό του, αλλά η Έμα δεν μπορούσε επειδή ο άντρας της είχε την πλάτη. Έπειτα μοιράστηκε τη μόνη λεπτομέρεια που θυμόταν. Όταν έσκυψε να πάρει την κασέτα, τον άκουσε να σφυρίζει τη μελωδία που μόλις είχαν παίξει οι μουσικοί στο πάρτι. Ο Λορέντζο γύρισε αργά προς τον Μάρκο επειδή η Ιζαμπέλα είχε επιλέξει αυτή τη μελωδία για τον γάμο τους πριν από 7 χρόνια και μόνο ένα άτομο στο σπίτι είχε τη συνήθεια να τη σφυρίζει. Ο οδηγός, τον οποίο ο Λορέντζο είχε θάψει με τη γυναίκα του με τα ίδια του τα μάτια. Ο άντρας που έθαψε ο Λορέντζο πριν από 7 χρόνια μπορεί να πέρασε μόλις από το σπίτι του, να άρπαξε τη δεύτερη κασέτα και να εξαφανίστηκε 93 δευτερόλεπτα πριν καν καταλάβει η ασφάλεια τι είχε συμβεί. Ο Λορέντζο δεν ανέφερε το όνομα του οδηγού δυνατά, θέλοντας να αποκλείσει τη μόνη λογική πιθανότητα. Η Έμα μπορεί να είχε ακούσει τη μελωδία από κάποιον άλλο, καθώς την είχε ερμηνεύσει ένα κουαρτέτο εκείνο το βράδυ, και ανάμεσα στους 200 καλεσμένους σίγουρα υπήρχαν κάποιοι που θυμούνταν τον γάμο. Ωστόσο, ο Μάρκο διέλυσε αυτή την ελπίδα με μία ερώτηση, ρωτώντας την κοπέλα αν ο άντρας απλώς σφύριξε τη μελωδία ή αν έκανε κάτι άλλο. Η Έμα σταμάτησε. Μετά έκανε μια παράξενη κίνηση με τα δάχτυλά της, σαν να χτυπούσε 2 φορές σε μια αόρατη επιφάνεια, και εξήγησε ότι μετά από μερικές νότες, ο ξένος πάντα σταματούσε, χτυπούσε την κασέτα και συνέχιζε να σφυρίζει. Ο Λορέντζο ένιωσε ένα ρίγος να διατρέχει τη σπονδυλική του στήλη, γιατί αυτό ακριβώς έκανε ο Τόμας Ρίτσι, ο οδηγός της Ιζαμπέλα. Είχε τη συνήθεια να χτυπάει τον αντίχειρά του 2 φορές στο τιμόνι κάθε φορά που ξεχνούσε το επόμενο μέρος μιας μελωδίας, και ο Λορέντζο το είχε δει εκατοντάδες φορές από το πίσω κάθισμα του αυτοκινήτου. Πριν από 7 χρόνια, ο Τόμας είχε κηρυχθεί νεκρός μαζί με την Ιζαμπέλα. Το κλειστό φέρετρό του βρισκόταν λίγα μέτρα από τον τάφο της. Η οικογένεια είχε λάβει αποζημίωση και ο Λορέντζο είχε μιλήσει προσωπικά με τη μητέρα του μετά την κηδεία. Τώρα, το 3χρονο παιδί περιέγραφε μια συνήθεια του νεκρού που δεν μπορούσε να βρεθεί σε εφημερίδες ή αστυνομικά έγγραφα. Ο Λορέντζο διέταξε να μην ενημερωθεί κανείς για την πιθανή παρουσία του Τόμας και, μαζί με τον Μάρκο, κατευθύνθηκαν προς τη δυτική πτέρυγα, όπου βρισκόταν το κλειδωμένο παιδικό δωμάτιο. Διέταξε να μεταφερθούν η Σοφία και η Έμα σε ένα ασφαλές δωμάτιο επισκεπτών, αλλά πριν προλάβουν να φύγουν, το κορίτσι ρώτησε ξαφνικά γιατί έκλαιγε ο άντρας με τον γκρι κοστούμι. Ο Λορέντζο σταμάτησε και τη ρώτησε αν ήταν σίγουρη ότι ο άντρας έκλαιγε, στην οποία η Έμα απάντησε ότι είχε δει ένα δάκρυ όταν κοίταξε την κασέτα και μετά τον άκουσε να λέει, μια φράση που το παιδί προφανώς δεν καταλάβαινε. Επέστρεψα πολύ αργά γι' αυτό. Αυτά τα λόγια άλλαξαν τα πάντα, επειδή κάποιος που καταστρέφει αποδεικτικά στοιχεία συνήθως προσπαθεί να τα ξεφορτωθεί, ενώ το άγνωστο άτομο είχε πάρει μόνο μία κασέτα και είχε αφήσει τα υπόλοιπα. Ίσως δεν έκρυβε το παρελθόν, αλλά προσπαθούσε να ολοκληρώσει αυτό που είχε αποτύχει να κάνει 7 χρόνια νωρίτερα. Ο Λορέντζο πλησίασε το παιδικό δωμάτιο και είδε την ανοιχτή πόρτα, παρόλο που είχε απαγορεύσει σε οποιονδήποτε να διασχίσει αυτό το κατόφλι από τον θάνατο της Ισαβέλας. Μέσα σχεδόν τίποτα δεν είχε αλλάξει. Ελαφριές κουρτίνες, μια παλιά πολυθρόνα δίπλα στο παράθυρο, μια βιβλιοθήκη, μια μικρή κούνια που είχε αγοράσει η Ιζαμπέλα λίγους μήνες πριν από τον θάνατό της, παρόλο που δεν είχαν παιδιά τότε. Αυτή η πράξη κάποτε φάνηκε στον Λορέντζο σαν σημάδι ελπίδας από μια γυναίκα που ονειρευόταν να γίνει μητέρα, αλλά τώρα, για πρώτη φορά, προέκυψε ένα άλλο ερώτημα. Γιατί η γυναίκα του είχε αγοράσει κρυφά την κούνια και γιατί είχε υποδείξει αυτό το συγκεκριμένο δωμάτιο στην κασέτα. Ο Αντριάνο δεν ήταν μέσα, αλλά το σακάκι του βρισκόταν κοντά στην ντουλάπα και φρέσκα σημάδια από μια μετακινημένη καρέκλα ήταν ορατά στο χαλί. Ο Μάρκο το τράβηξε στην άκρη και ανακάλυψε μια μικρή εσοχή στην ξύλινη επένδυση με μια ανοιχτή πόρτα. Προφανώς κάτι είχε αφαιρεθεί πρόσφατα.
Ο Λορέντζο εξέτασε το εσωτερικό και είδε αριθμούς γρατσουνισμένους στο χέρι της Ιζαμπέλα. 11:40 μετά μεσημβρίας. Ήταν η ίδια ώρα από την πρώτη κασέτα. Το μόνο που είχε απομείνει στην εσοχή ήταν ένας λεπτός χάρτινος φάκελος, σφινωμένος ανάμεσα στον τοίχο και τον Μεντεσέ, σαν κάποιος που έσπευδε να μαζέψει το περιεχόμενο, απλώς να τον είχε χάσει. Το όνομα του Λορέντζο ήταν γραμμένο στον φάκελο. Μέσα υπήρχε μια φωτογραφία ενός υπερηχογραφήματος και ένα διπλωμένο ιατρικό έγγραφο. Ο Λορέντζο κοίταξε πρώτα την εικόνα, μετά την ημερομηνία και για λίγα δευτερόλεπτα δεν μπορούσε να καταλάβει γιατί ο Μάρκο είχε σταματήσει να αναπνέει δίπλα του. Το έγγραφο είχε εκδοθεί 8 χρόνια πριν από εκείνο το βράδυ, περίπου την εποχή που η Σοφία ισχυρίστηκε ότι είχε συναντήσει την τραυματισμένη Ιζαμπέλα στην κλινική. Τα αποτελέσματα των εξετάσεων ανέφεραν ότι η εγκυμοσύνη είχε επιβεβαιωθεί. Ο Λορέντζο ξαναδιάβασε την έκθεση αρκετές φορές επειδή η Ιζαμπέλα δεν του είχε πει ποτέ ότι ήταν έγκυος. Επιπλέον, αρκετούς μήνες μετά την εξέταση, ενημέρωσε τον σύζυγό της ότι οι γιατροί είχαν διαγνώσει μια πάθηση που καθιστούσε εξαιρετικά απίθανη τη σύλληψη παιδιού. Τότε ήταν που αποσύρθηκε από κάθε συζήτηση για την οικογένειά της και ο Λορέντζο, βλέποντας τον πόνο της, δεν το ανέφερε ποτέ ξανά. Στο πίσω μέρος του ιατρικού φακέλου, η Ιζαμπέλα είχε γράψει μερικές γραμμές. Έγραψε ότι είχε χάσει το παιδί της σε μια επίθεση για την οποία ο Λορέντζο δεν γνώριζε τίποτα και τον παρακάλεσε να μην κατηγορήσει κανέναν μέχρι να δει τη δεύτερη καταχώρηση. Έπειτα ήρθε μια πρόταση που τον έκανε να σφίξει το χαρτί. «Η επίθεση δεν ήταν εναντίον μου. Ήθελαν το παιδί μας». Για πρώτη φορά, ο Λορέντζο συνειδητοποίησε ότι η δολοφονία της γυναίκας του θα μπορούσε να είναι το τελευταίο κομμάτι μιας ιστορίας που είχε ξεκινήσει 1 χρόνο νωρίτερα. Κάποιος γνώριζε για την εγκυμοσύνη πριν από αυτόν, ενορχίστρωσε την επίθεση, ανάγκασε την Ιζαμπέλα να την κρύψει και, λίγους μήνες αργότερα, έθεσε τέλος στο θέμα. Ακριβώς σε τέτοιες περιπτώσεις, η ανθρώπινη τάση να συνδέει τα γεγονότα σε μια υπερβολικά απλή ακολουθία γίνεται ιδιαίτερα επικίνδυνη. Ο ψυχολόγος Ντάνιελ Κάνεμαν, στο βιβλίο του «Σκέψη, γρήγορα και αργά», περιέγραψε την τάση του νου να δημιουργεί μια συνεκτική εικόνα ακόμη και από ελλειπείς πληροφορίες. Και ο Λορέντζο ξαφνικά συνειδητοποίησε το δικό του λάθος. Πριν από 7 χρόνια, του είχε δοθεί μια σαφής ιστορία με έναν εξωτερικό εχθρό, μια διαδρομή επίθεσης, ένα όπλο και αρκετούς βολικούς ενόχους, μετά την οποία σταμάτησε να αναζητά μια εναλλακτική εξήγηση. Τώρα, κάθε νέα λεπτομέρεια έδειχνε προς τα μέσα. Εν τω μεταξύ, ο Μάρκο εξέταζε την κόγχη και ανακάλυψε ίχνη από φρέσκα μεταλλικά ρινίσματα στο κάτω πάνελ. Πίσω από τον ξύλινο τοίχο υπήρχε ένα άλλο διαμέρισμα, αδύνατο να ανοιχτεί με κανονικό κλειδί. Ο Λορέντζο θυμήθηκε το μεταλλικό δοχείο στα χέρια του Αντριάνο από το βίντεο της κάμερας και συνειδητοποίησε ότι ο αδελφός του θα μπορούσε να είχε ανακτήσει μόνο ένα μέρος του περιεχομένου από την πρώτη κρυψώνα. Ο Μάρκο έφερε μερικά εργαλεία, αφαίρεσε προσεκτικά το πάνελ και έβγαλε ένα μικρό κουτί που περιείχε μια κασέτα ήχου, ένα παλιό τηλέφωνο χωρίς μπαταρία και μια φωτογραφία 4 ανδρών έξω από ένα εξοχικό σπίτι. Ο Λορέντζο αναγνώρισε αμέσως 3 από αυτούς, τον Αντριάνο, τον Τόμας και τον εκλειπώντα πατέρα του, Βιτόριο. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ τον 4ο άντρα. Στο πίσω μέρος, η Ιζαμπέλα είχε γράψει μια ημερομηνία που τέριαζε με τη νύχτα της επίθεσης κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης της και δίπλα της μόνο 2 λέξεις. Συμφώνησαν. Ο Λορέντζο εξέταζε ακόμα τη φωτογραφία όταν ο Μάρκο έλαβε ένα μήνυμα από την ασφάλεια. Το σύστημα είχε τελικά ανακτήσει 93 δευτερόλεπτα από το χαμένο βίντεο της κάμερας. Αποδείχθηκε ότι ο Αντριάνο δεν είχε φύγει από τη δυτική πτέρυγα μέσω του μυστικού περάσματος, όπως είχαν υποθέσει. Στο ανακατασκευασμένο υλικό στεκόταν στο διάδρομο, μιλώντας με έναν άντρα με γκρι κοστούμι, του οποίου το πρόσωπο ήταν καθαρά ορατό. Ήταν πράγματι ο Τόμας Ρίτσι, που είχε αλλάξει ελάχιστα τα τελευταία 7 χρόνια και κρατούσε μια δεύτερη βιντεοκασέτα. Αλλά ο Τόμας δεν ήταν ο κύριος χαρακτήρας. Λίγα δευτερόλεπτα πριν τελειώσει η ηχογράφηση, ένας τρίτος άντρας πλησίασε τους 2 άντρες, τους οποίους ο Λορέντζο αναγνώρισε από τη φωτογραφία που βρέθηκε στην κρυψώνα της Ιζαμπέλα. Ο Μάρκο μεγέθυνε την εικόνα και ο Λορέντζο είδε έναν ηλικιωμένο άντρα που θα έπρεπε να είναι νεκρός εδώ και 9 χρόνια, επειδή ο ίδιος ο Λορέντζο στεκόταν στον τάφο του. Ο πατέρας του, Βιτόριο Ντούκα, ήταν ζωντανός. Ο Βιτόριο Ντούκα αποδείχθηκε ζωντανός και εκείνη τη στιγμή ο Λορέντζο συνειδητοποίησε ότι είχε περάσει 7 χρόνια ερευνώντας όχι τη δολοφονία της γυναίκας του, αλλά μια ιστορία που η ίδια του η οικογένεια είχε πλάσει τόσο πιστικά για αυτόν που δεν θα έκανε ποτέ τις σωστές ερωτήσεις. Κοίταξε το μεγεθυμένο κάδρο της κάμερας και αναγνώρισε έναν άντρα που ήταν αδιαμφισβήτητος. Το ίδιο βαρύ σαγόνι, ο ελαφρώς καμπυλωμένος αριστερός ώμος από ένα παλιό τραύμα από σφαίρα.
η συνήθεια να κρατάει το δεξί του χέρι κοντά στο κουμπί του σακακιού του και το τεράστιο δαχτυλίδι με μια μαύρη πέτρα που ο Βιτόριο φορούσε για σχεδόν 30 χρόνια. Πριν από 9 χρόνια, ο Λορέντζο είχε δει το σώμα του πατέρα του σε ένα κλειστό παρεκκλήσι πριν από την κηδεία, αν και μόνο για λίγα δευτερόλεπτα, επειδή ο οικογενειακός γιατρός επέμενε ότι μετά από μια σοβαρή καρδιακή προσβολή, το πρόσωπο έπρεπε να προετοιμαστεί και το φέρετρο να κλείσει μέχρι να φτάσει η υπόλοιπη οικογένεια. Ο Λορέντζο δεν είχε αμφιβάλει τότε, επειδή οι άνθρωποι που εμπιστευόταν περισσότερο από την ασφάλειά του ήταν κοντά. Ο Αντριάνο, ο οικογενειακός γιατρός, ο δικηγόρος και ο Τόμας Ρίτσι. Τώρα, 3 από αυτά τα άτομα συνδέονταν ξανά με κάποιο τρόπο μέσω μιας μόνο ηχογράφησης, και ο 4ος μπορεί να μην ήταν ποτέ ο μάρτυρας του θανάτου που νόμιζαν ότι ήταν. Ο Μάρκο πρότεινε να αυξηθεί αμέσως η ασφάλεια και να αποκλειστεί ολόκληρη η περίμετρος, αλλά ο Λορέντζο το απαγόρευσε επειδή τελικά είδε το βασικό πλεονέκτημα που δεν είχε πριν από 7 χρόνια. Ο πατέρας του, ο Αντριάνο και ο Τόμας δεν ήξεραν ακόμη πόσο μακριά είχε προχωρήσει. Αν ξεκινούσε την επιδρομή τώρα, θα εξαφανίζονταν και μαζί τους η απάντηση στο ερώτημα για το οποίο η Ιζαμπέλα είχε διακινδυνεύσει τη ζωή της αφήνοντας 2 κασέτες. Έτσι, ο Λορέντζο διέταξε να συνεχιστεί ο εορτασμός, ανοίγοντας το μπαρ στους καλεσμένους και κατηγορώντας μια τεχνική δυσλειτουργία για την καθυστέρηση. Στη συνέχεια, διέταξε την ασφάλεια να προσποιηθεί ότι η κατάσταση σταδιακά επέστρεφε στο φυσιολογικό. Σίγουροι ότι ο κίνδυνος είχε περάσει, οι άνθρωποι άρχισαν να ενεργούν πιο ελεύθερα και ο Λορέντζο ήθελε οι συνωμότες να του δείξουν την επόμενη κίνησή τους. Επέστρεψε στο παλιό τηλέφωνο από την κρυψώνα του και ανακάλυψε ότι ήταν σχεδόν 10 ετών, με την μπαταρία του να έχει πριστεί και εξαντληθεί προπολού. Ο Μάρκο βρήκε μια κατάλληλη πηγή τροφοδοσίας στο εργαστήριο ασφαλείας και λίγα λεπτά αργότερα η οθόνη άναψε ξαφνικά, ζητώντας έναν τετραψήφιο κωδικό. Ο Λορέντζο δοκίμασε την ημέρα του γάμου, τα γενέθλια της Ιζαμπέλα και την ημερομηνία που γνωρίστηκαν, αλλά καμία δεν λειτουργήσε. Μετά την τρίτη προσπάθεια, το τηλέφωνο προειδοποίησε ότι τα δεδομένα θα καταστραφούν μετά από μια ακόμη ανεπιτυχή προσπάθεια, οπότε ο Λορέντζο σταμάτησε. Ακριβώς τότε, η Σοφία εμφανίστηκε στην πόρτα, την οποία είχε ζητήσει να παραμείνει με την κόρη της στο χρηματοκιβώτιο. Ζήτησε συγγνώμη και εξήγησε ότι η Έμα είχε θυμηθεί κάτι άλλο για τον άντρα με τον γκρι κοστούμι, αλλά το κορίτσι αρνήθηκε να μιλήσει στους ένοπλους φρουρούς και ζήτησε να δει τον θείο Λορέντζο. 1 λεπτό αργότερα, η Έμα μπήκε, κρατώντας σφιχτά τη μητέρα της από τα δάχτυλα, κοίταξε το τηλέφωνο και, εντελώς απροσδόκητα, ρώτησε γιατί δεν υπήρχε φωτογραφία του κοριτσιού πάνω του. Ο Λορέντζο υπέθεσε ότι το παιδί μιλούσε για την προφύλαξη οθόνης, αλλά η Έμα εξήγησε ότι ο άντρας με τον γκρι κοστούμι κρατούσε ένα παρόμοιο τηλέφωνο πριν πάρει την κασέτα, πάτησε 4 κουμπιά και κοίταξε μια φωτογραφία ενός μικρού κοριτσιού με κόκκινο παλτό. Στη συνέχεια, εκτέλεσε μια ακολουθία με τα δάχτυλά της. 2, 3, 1, 7. Ο Μάρκο πληκτρολόγησε το 2, 3, 1, 7 και το τηλέφωνο ξεκλείδωσε. Η μνήμη της συσκευής δεν περιείχε επαφές, μηνύματα ή φωτογραφίες εκτός από ένα αρχείο ήχου 28 λεπτών και μια εικόνα ενός κοριτσιού περίπου 5 ετών που στεκόταν κοντά σε ένα καρουζέλ με κόκκινο παλτό. Ο Λορέντζο δεν την είχε ξαναδεί, αλλά το πρόσωπο του παιδιού τον έκανε να μεγεθύνει τη φωτογραφία, καθώς υπήρχε κάτι οδυνηρά οικείο στο σχήμα των ματιών και των φρυδιών της. Η Σοφία το πρόσεξε κι αυτή, αλλά δεν είπε τίποτα. Ο Λορέντζο άνοιξε τα στοιχεία του αρχείου και είδε μια ημερομηνία που είχε οριστεί 3 ημέρες μετά τον επίσημο θάνατο του Βιτόριο, που σήμαινε ότι ο πατέρας του είχε ηχογραφήσει τη συζήτηση μετά την κηδεία του. Τα πρώτα λεπτά περιείχαν μόνο τον ήχο μιας μηχανής και μετά τη φωνή του Τόμας που ρωτούσε γιατί είχε σκηνοθετήσει τον θάνατό του αν το πρόβλημα μπορούσε να λυθεί διαφορετικά. Ο Βιτόριο απάντησε ήρεμα, σχεδόν αδιάφορα, ότι ο Λορέντζο έπρεπε να κληρονομήσει την αυτοκρατορία εκ των προτέρων και να νιώσει σαν αφέντης, επειδή είναι πιο εύκολο να ελέγχεις ένα άτομο όταν είναι σίγουρο ότι παίρνει τις δικές του αποφάσεις. Έπειτα, η συζήτηση στράφηκε στην Ιζαμπέλα. Ο Τόμας την προειδοποίησε ότι είχε αρχίσει να ελέγχει τους λογαριασμούς και σύντομα θα έφτανε στο ίδρυμα, μετά την οποία ο Βιτόριο ψέλισε μία φράση που έκανε τον Λορέντζο να χτυπήσει τις παλάμες του στο τραπέζι. «Αν βρει το κορίτσι, θα τα χάσουμε όλα». Δεν αποκάλυψαν το όνομα του παιδιού. Ωστόσο, έγινε σαφές ότι 1 χρόνο πριν από τη δολοφονία της Ιζαμπέλα υπήρχε ένα κορίτσι ικανό να καταστρέψει τα σχέδια του Βιτόριο και η φωτογραφία της ήταν στο τηλέφωνο. Ο Λορέντζο άκουσε περαιτέρω την ηχογράφηση και άκουσε τη φωνή του Αντριάνο, πολύ νεότερης αλλά αναμφισβήτητα γνώριμης. Ο αδελφός του μάλωνε με τον πατέρα τους, απαιτώντας να αφήσει την Ιζαμπέλα ήσυχη,
ισχυριζόμενος ότι δεν θα του έλεγε τίποτα αν της έλεγε την αλήθεια. Ο Βιτόριο απάντησε ότι το πρόβλημα δεν ήταν πλέον η σιωπή, επειδή η Ιζαμπέλα είχε βρει τα ιατρικά αρχεία και επρόκειτο να πει στον Λορέντζο για το μωρό. Ο Αντριάνο είπε στη συνέχεια: «Έχει δικαίωμα να μάθει τι συνέβη εκείνο το βράδυ», μετά την οποία η ηχογράφηση διακόπηκε για λίγα δευτερόλεπτα και συνεχίστηκε στο αυτοκίνητο. Αυτό άλλαξε εντελώς την κατάσταση του αδελφού του. Η εξαφάνισή του από το πάρτι, το κλειδί του παιδικού δωματίου και η συζήτηση με τον Τόμας φάνηκαν ύποπτες, αλλά η ηχογράφηση έδειξε ότι πριν από 8 χρόνια ο Αντριάνο είχε προσπαθήσει να προστατεύσει την Ιζαμπέλα από τον ίδιο της τον πατέρα. Για πρώτη φορά, ο Λορέντζο σκέφτηκε την πιθανότητα ο αδελφός του να κρύβει την αλήθεια όχι επειδή είχε συμμετάσχει στη δολοφονία, αλλά επειδή φοβόταν τον ίδιο άντρα που όλοι πίστευαν νεκρό. Έμενε να φανεί ποιο ήταν το κορίτσι στη φωτογραφία. Ο Λορέντζο εστίασε ακόμα περισσότερο και παρατήρησε μια πινακίδα στο φόντο για το φιλανθρωπικό κέντρο Σαντάνα, το οποίο ανήκε στην ίδια κλινική όπου εργαζόταν η Σοφία. Η γυναίκα κοίταξε τη φωτογραφία και ξαφνικά ζήτησε τον αριθμό τηλεφώνου της. Αναγνώρισε το καρουζέλ επειδή κάθε καλοκαίρι η κλινική διοργάνωνε ένα πάρτι για τα παιδιά του προσωπικού και των ασθενών, αλλά κάτι άλλο ήταν πολύ πιο σημαντικό. Η Σοφία θυμόταν το κόκκινο παλτό. Το φορούσε ένα κορίτσι ονόματι Άννα, το οποίο κάποτε είχε μεταφερθεί στην κλινική μαζί με μια σοβαρά τραυματισμένη γυναίκα που έμοιαζε πολύ με την Ιζαμπέλα. Μετά από εκείνο το βράδυ, το παιδί παρελήφθη από άγνωστα άτομα και το προσωπικό ενημερώθηκε ότι είχε παραδοθεί σε συγγενείς. Η Σοφία δεν είχε συνδέσει τη γυναίκα και το κορίτσι εκείνη την εποχή, καθώς φιλοξενούνταν σε διαφορετικούς θαλάμους, αλλά τώρα, για πρώτη φορά, κατάλαβε γιατί η ασθενής της είχε ζητήσει τόσο απεγνωσμένα να κρύψει τον Χρυσό Σταυρό. Ίσως φοβόταν όχι για τον εαυτό της, αλλά για το παιδί. Ο Μάρκο άρχισε να ελέγχει τα αρχεία της κλινικής, ενώ ο Λορέντζο κοίταζε ξανά τη φωτογραφία. Αν το κορίτσι ήταν περίπου 5 ετών πριν από 8 χρόνια, θα ήταν τώρα περίπου 13. Δεν θα μπορούσε να είναι το παιδί της Ιζαμπέλα από την εγκυμοσύνη που αναγραφόταν στο έγγραφο που είχαν βρει, πράγμα που σημαίνει ότι υπήρχε ένα άλλο μυστήριο, ένα που ξεκίνησε πολύ νωρίτερα. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Μάρκο μπήκε στην παλιά βάση δεδομένων και βρήκε ένα αρχείο ενός κοριτσιού ονόματι Άννα, αλλά αντί για επώνυμο, το ηλεκτρονικό αρχείο περιείχε έναν τεχνικό αριθμό. Τα στοιχεία των γονέων είχαν διαγραφεί. Το ιατρικό αρχείο είχε σφραγιστεί με διοικητική εντολή και η μόνη γραμμή που είχε απομείνει ήταν το αποτέλεσμα της εξέτασης αίματος. Ο Λορέντζο διάβασε την ομάδα αίματος και τον παράγοντα RH και διαισθάνθηκε μια ανησυχητική σύμπτωση καθώς τέριαζαν με τα δικά του. Αυτό δεν ήταν αρκετό για να αποδείξει μια σχέση και γνώριζε πολύ καλά ότι η ομάδα αίματος από μόνη της δεν αποδείκνυε τίποτα. Ωστόσο, το αρχείο περιείχε έναν σύνδεσμο για μια γενετική εξέταση που διεξήχθη κατόπιν ιδιωτικού αιτήματος. Τα ίδια τα αποτελέσματα είχαν διαγραφεί, αλλά το όνομα του ατόμου που το ζήτησε παρέμεινε. Ιζαμπέλα Ντούκα. Εκείνη τη στιγμή, το τηλέφωνο στο χέρι του Λορέντζο δονήθηκε, παρόλο που δεν είχε κάρτα SIM. Ένα εισερχόμενο μήνυμα εμφανίστηκε στην οθόνη που μεταδόθηκε μέσω ενός παλιού ασφαλούς δικτύου που προφανώς είχε συνδεθεί αυτόματα στο οικιακό Wi-Fi μετά την ενεργοποίηση του τηλεφώνου. Το κείμενο αποτελούνταν από μία μόνο πρόταση. Αν άνοιξες το τηλέφωνο, σημαίνει ότι η κασέτα σε βρήκε πριν από εμένα. Μία φωτογραφία, τραβηγμένη λίγα δευτερόλεπτα νωρίτερα, έφτασε. Έδειχνε τον Αντριάνο δεμένο σε μια καρέκλα σε ένα άγνωστο υπόγειο, με τον Τόμας Ρίτσι να στέκεται δίπλα του και τον Βιτόριο πάνω από τον ώμο του. Ο πατέρας του κοίταζε κατευθείαν στην κάμερα, σαν να περίμενε αυτή τη στιγμή για 9 χρόνια. Το δεύτερο μήνυμα περιείχε τη διεύθυνση του παλιού οικογενειακού παρεκκλησίου και μια σύντομη απέτηση να φτάσει ο Λορέντζο μόνος του πριν από τα μεσάνυχτα, αν ήθελε επιτέλους να μάθει ποια ήταν η Άννα. Αλλά το τρίτο μήνυμα ήταν πιο τρομακτικό από τα δύο πρώτα, επειδή σε αυτό ήταν συνημμένη μια πρόσφατη φωτογραφία ενός 13χρονου κοριτσιού με σχολική στολή, και από κάτω ο Βιτόριο είχε γράψει μία μόνο πρόταση: «Η κόρη σου είναι ακόμα ζωντανή». Ο Λορέντζο ξαναδιάβασε αρκετές φορές τις λέξεις «Η κόρη σου είναι ακόμα ζωντανή», αλλά δεν έβγαζαν νόημα. Η Ιζαμπέλα είχε χάσει ένα παιδί πριν από 8 χρόνια και το κορίτσι στη φωτογραφία ήταν περίπου 13 ετών, πράγμα που σήμαινε ότι ο Βιτόριο μιλούσε είτε για ένα εντελώς διαφορετικό παιδί, είτε για ένα μυστικό που ξεκίνησε πολύ πριν από τον γάμο τους. Το πρώτο ένστικτο του Λορέντζο ήταν να σπεύσει στο παρεκκλήσι και να αναγκάσει τον πατέρα του να του τα πει όλα. Αλλά αυτή ήταν ακριβώς η απόφαση που περίμενε ο Βιτόριο. Πριν από 9 χρόνια είχε καταφέρει να σκηνοθετήσει τον θάνατό του και στη συνέχεια επέτρεψε στο γιο του να περάσει 2 χρόνια εξαλείφοντας τους ανθρώπους που πίστευε ότι ήταν οι δολοφόνοι της Ιζαμπέλα,
παραμένοντας ταυτόχρονα τόσο κοντά που μπορούσε να ελέγχει τους λογαριασμούς της οικογένειας, την ασφάλεια, ακόμη και τους ανθρώπους μέσα στην έπαυλη. Ένας τέτοιος αντίπαλος δεν θα κανόνιζε συνάντηση χωρίς λόγο, πόσο μάλλον να αποκάλυπτε έναν όμηρο αν φοβόταν πραγματικά ότι θα τους έχανε. Ο Λορέντζο μεγένθυνε τη φωτογραφία του Αντριάνο και παρατήρησε μια λεπτομέρεια που είχε χάσει τα πρώτα δευτερόλεπτα. Ο αδερφός του ήταν δεμένος, αλλά το πρόσωπό του δεν έδειχνε σημάδια ξυλοδαρμού. Το πουκάμισό του ήταν καθαρό και ένα ανοιχτό ποτήρι νερό βρισκόταν στο τραπέζι δίπλα του. Αυτό θα μπορούσε να σημαίνει ότι είχε κρατηθεί αρκετά πρόσφατα, αλλά κάτι άλλο ήταν πολύ πιο σημαντικό. Στον τοίχο, πίσω από τον Βιτόριο, κρεμόταν ένα παλιό ρολόι που έδειχνε 11 παρά 20, ενώ τώρα ήταν 11 και 15. Η φωτογραφία δεν είχε τραβηχτεί λίγα δευτερόλεπτα πριν, όπως είχε σκοπό ο αποστολέας. Είχε ετοιμαστεί τουλάχιστον 35 λεπτά πριν από το μήνυμα, πράγμα που σημαίνει ότι ο Βιτόριο προσπαθούσε να δημιουργήσει μια αίσθηση επίγοντος και να αναγκάσει τον γιο του να ενεργήσει χωρίς επαλήθευση. Ο Λορέντζο ζήτησε από τον Μάρκο να προσδιορίσει την προέλευση της φωτογραφίας και ταυτόχρονα του διέταξε να βρει την Άννα πριν φύγει για τη συνάντηση. Η αναζήτηση αποδείχτηκε πιο δύσκολη από ό,τι αναμενόταν. Τα ιατρικά αρχεία του κοριτσιού εξαφανίστηκαν από την επίσημη βάση δεδομένων 3 μήνες μετά την επίσκεψή της στην κλινική και στη συνέχεια ένα παρόμοιο όνομα και ημερομηνία γέννησης εμφανίστηκαν στα αρχεία ενός καθολικού ορφανοτροφείου στο Νιου Τζέρσεϊ, αλλά με διαφορετικό επώνυμο. 2 χρόνια αργότερα, το κορίτσι τοποθετήθηκε σε ανάδοχη οικογένεια, μετά την οποία τα ίχνη χάθηκαν ξανά. Ωστόσο, η φωτογραφία που έστειλε ο Βιτόριο αποκάλυψε κάτι που έλειπε από τα παλιά αρχεία. Το σχολικό μπουφάν της Άννας έφερε το έμβλημα 3 ασημένιων πύργων και ο Μάρκο αναγνώρισε το σχολείο μέσα σε λίγα λεπτά. Το κορίτσι όντως φοιτούσε εκεί, με το όνομα Άννα Ρος, αλλά απουσίαζε από τα μαθήματα εκείνο το πρωί. Η θετή μητέρα της είχε ενημερώσει τη διοίκηση ότι η κόρη της είχε αρρωστήσει. Ο Λορέντζο διέταξε έλεγχο του ιστορικού της γυναίκας και ανακαλύφθηκε ότι τα τελευταία 8 χρόνια λάμβανε την ίδια μηνιαία μεταφορά από ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα που ανήκε σε μια εταιρεία που έκλεισε μετά τον θάνατο του Βιτόριο. Τώρα δεν υπήρχε σχεδόν καμία αμφιβολία. Ο πατέρας της όχι μόνο ήξερε που ήταν η Άννα, αλλά χρηματοδοτούσε και τη ζωή της όλα αυτά τα χρόνια. Έμενε να φανεί γιατί ένας άντρας ικανός να διατάξει τον θάνατο της Ισαβέλας για να διατηρήσει ένα μυστικό επέτρεψε στο κορίτσι να ζήσει. Η απάντηση μπορεί να βρίσκεται στην δεύτερη βιντεοκασέτα που είχε ανακτήσει ο Τόμας. Ο Λορέντζο άνοιξε ξανά την ανακτημένη ηχογράφηση από τον δυτικό διάδρομο και ζήτησε από τον Μάρκο να κάνει zoom στη στιγμή που συναντήθηκαν οι 3 άντρες. Ο Βιτόριο μιλούσε, ο Αντριάνο έκανε αρκετές αιχμηρές απαντήσεις και ο Τόμας στεκόταν ανάμεσά τους, κρατώντας την κασέτα στο στήθος του. Η κάμερα ήταν σιωπηλή, οπότε η συζήτηση φαινόταν αόρατη, μέχρι που η Σοφία, που ήταν ακόμα κοντά, παρατήρησε έναν καθρέφτη στον τοίχο. Η αντανάκλαση αποκάλυψε την κίνηση των χιλιών του Αντριάνο πολύ πιο καθαρά από το κύριο κάδρο. Ο Λορέντζο κάλεσε έναν ειδικό ασφαλείας, ο οποίος προειδοποίησε ότι η ανάγνωση των χιλιών δεν ήταν απολύτως ακριβής, ειδικά σε χαμηλή ανάλυση. Επομένως, οποιαδήποτε απομαγνητοφώνηση θα έπρεπε να εκλειφθεί ως εικασία. Αυτό ήταν σημαντικό, επειδή σε πραγματικές μελέτες για την αντίληψη της ομιλίας, οι οπτικές πληροφορίες μπορούν πράγματι να επηρεάσουν αυτό που ένα άτομο πιστεύει ότι ακούει ή καταλαβαίνει. Το κλασικό έργο των Χάρι Μακγκέρκ και Τζον Μακδόναλντ, ακούγοντας χείλη και βλέποντας φωνές, κατέδειξε πόσο στενά ο εγκέφαλος ενσωματώνει οπτικά και ακουστικά σήματα. Επομένως, ο Λορέντζο απέτησε να μην μαντέψει το νόημα της συζήτησης στο σύνολό της, αλλά να αναζητήσει μόνο τις πιο ξεχωριστές φράσεις. Μετά από αρκετές επαναλήψεις, ο ειδικός αναγνώρισε τα λόγια του Αντριάνο στον πατέρα. «Υποσχέθηκες να μην αγγίξεις το κορίτσι». Τότε ο Τόμας, κρίνοντας από την κίνηση των χιλιών του, είπε «Ο Λορέντζο θα πάρει την κασέτα». Ο Βιτόριο απάντησε με μια σύντομη φράση, σχεδόν κατανοητή. «Τότε θα μάθει ποια είναι η μητέρα της». Σε αυτό το σημείο η συζήτηση άλλαξε. Ο Αντριάνο έκανε ένα βήμα προς τον Τόμας, ο Βιτόριο έλεγε κάτι και ο Τόμας ξαφνικά έδινε την κασέτα όχι σε αυτόν, αλλά στον Αντριάνο. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα η κάμερα έκλεινε. Έτσι, όταν το σύστημα επανεκκίνησε και ο Τόμας βρέθηκε με την κασέτα, είχε συμβεί ένα γεγονός μεταξύ τους που ο Λορέντζο δεν είχε ακόμη δει. Ο Μάρκο έλεγξε τον εφεδρικό διακομιστή και ανακάλυψε ότι 93 δευτερόλεπτα δεν είχαν απλώς εξαφανιστεί από το κύριο σύστημα. Κάποιος είχε ανακατευθύνει χειροκίνητα την εικόνα σε ένα παλιό τεχνικό αρχείο, το οποίο το προσωπικό δεν είχε χρησιμοποιήσει για πολλά χρόνια.
Λίγα λεπτά αργότερα ανακτήθηκε ένα άλλο κομμάτι. Σε αυτό, ο Βιτόριο προσπάθησε να πάρει την κασέτα από τον Αντριάνο. Ο Τόμας παρενέβη και ακολούθησε μια σύντομη πάλη μεταξύ των ανδρών. Στη συνέχεια, ο Αντριάνο παρέδωσε οικειοθελώς την ταινία στον Τόμας και έδειξε προς τις σκάλες εξυπηρέτησης. Ο Τόμας έφυγε με την ταινία και ο Βιτόριο παρέμεινε με τον Αντριάνο. Δεν υπήρξε απαγωγή εκείνη τη στιγμή. Ο αδελφός του Τόμας τον βοηθούσε να σώσει την ταινία. Ο Λορέντζο ένιωσε μια ντροπή, θυμούμενος πόσο γρήγορα είχε υποψιαστεί τον Αντριάνο λίγες ώρες νωρίτερα. Αυτό ακριβώς επιδίωκε ο πραγματικός εγκέφαλος. Όχι απλώς να κρύψει τα στοιχεία, αλλά να κάνει κάθε νέο μάρτυρα να φαίνεται ένοχος. Στην ψυχολογία, αυτή η τάση να επιδιώκει κανείς την επιβεβαίωση μιας ήδη αποδεκτής θεωρίας ονομάζεται συνήθως προκατάληψη επιβεβαίωσης. Αυτός ο μηχανισμός μελετήθηκε λεπτομερώς από τον Πίτερ Γουάσον στην εργασία του για τον έλεγχο υποθέσεων. Ο Λορέντζο είχε αφιερώσει πολύ χρόνο ψάχνοντας για σημάδια προδοσίας του αδελφού του και επομένως δεν είχε παρατηρήσει σχεδόν καθόλου σημάδια του αντιθέτου. Τώρα γινόταν σαφές ότι ο Αντριάνο έκρυβε κάτι τερατώδες εδώ και χρόνια, αλλά όχι απαραίτητα εναντίον του Λορέντζο. Ίσως το έκρυβε για εκείνον. Εν τω μεταξύ, ο Μάρκο έλαβε απάντηση στη διεύθυνση του παρεκκλησίου. Θερμικές κάμερες από τον ντρόουν έδειξαν μόνο ένα άτομο μέσα. Ούτε ο Αντριάνο, ούτε ο Τόμας, ούτε η Άννα δεν ήταν εκεί. Ο Βιτόριο είχε στήσει παγίδα. Στη συνέχεια, ο Λορέντζο διέταξε να ελεγχθεί η τοποθεσία όπου μπορεί να είχε τραβηχτεί η φωτογραφία με την Ομήρο, χρησιμοποιώντας λεπτομέρειες του υπογείου, τοιχοποιία, ρολόι, μεταλλική πόρτα και σπάνια πράσινα πλακάκια δαπέδου. Ένας από τους παλιούς φρουρούς αναγνώρισε το δωμάτιο σχεδόν αμέσως. Ήταν το υπόγειο του οικογενειακού σπιτιού στο Κονέκτικατ, το οποίο πουλήθηκε επίσημα μετά τον θάνατο του Βιτόριο, αν και τα έγγραφα έδειχναν ότι η ιδιοκτησία είχε μεταβιβαστεί αρκετές φορές μεταξύ εικονικών εταιριών και τελικά ανήκε στο ίδιο το ίδρυμα που πλήρωνε το επίδομα της Άννας. Ο Λορέντζο ετοιμαζόταν να φύγει όταν η Έμα πλησίασε το τραπέζι και εξέτασε προσεκτικά τη φωτογραφία του 13χρονου κοριτσιού. Μέχρι τότε, οι ενήλικες ήταν τόσο απασχολημένοι ψάχνοντας διευθύνσεις, οικονομικά και γνωριμίες, που κανείς δεν πρόσεξε την έκφρασή της. Η Έμα έμεινε σιωπηλή για λίγα δευτερόλεπτα και μετά είπε ήρεμα ότι γνώριζε αυτό το κορίτσι. Η Σοφία νόμιζε ότι η κόρη της έκανε λάθος, αλλά η Έμα εξήγησε με σιγουριά ότι η Άννα είχε έρθει στο σπίτι τους πριν από 2 εβδομάδες, ενώ η μητέρα της ήταν στη δουλειά. Είχε σταθεί κοντά στην είσοδο. Είχε δώσει στην Έμα μια καραμέλα και της είχε ζητήσει να πει στη Σοφία ότι η γυναίκα με τον χρυσό σταυρό δεν πέθανε μάταια. Η Σοφία έγινε τόσο χλωμή που ο Λορέντζο κατάφερε να την αρπάξει από τον αγώνα. Δεν είχε πει ποτέ στην κόρη της για την ασθενή από την κλιμική και ειδικά δεν θα μπορούσε να πει στην Άννα για το σταυρό. Έτσι, το 13χρονο κορίτσι γνώριζε η ίδια την ιστορία της Ιζαμπέλα και είχε αναζητήσει σκόπιμα τη Σοφία πριν καν πιάσει δουλειά στην έπαυλη Ντούκα. Ο Λορέντζο ζήτησε από την Έμα να θυμηθεί όλα όσα είχε πει η Άννα και μετά από μια μεγάλη παύση το κορίτσι πρόσθεσε μια τελευταία φράση, μια φράση που προηγουμένως θεωρούσε άνευ νοήματος. Πριν φύγει, η Άννα της ζήτησε να μην φοβάται ποτέ τον θείο με τα θλιμμένα μάτια, αν τον έβλεπε ποτέ, επειδή δεν ήξερε ότι ήταν συγγενής. Το δωμάτιο σίγησε. Ο Λορέντζο κοίταξε τη Σοφία, μετά ξανά τη φωτογραφία και για πρώτη φορά παρατήρησε όχι την ομοιότητα της Άννας με τον εαυτό του, αλλά ένα άλλο χαρακτηριστικό. Το σχήμα του πηγουνιού της, το λακάκι κοντά στο αριστερό της μάγουλο και τη διακριτική ασυμμετρία των φρυδιών της. Όλα αυτά ανήκαν στην Ιζαμπέλα. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Μάρκο βρήκε στο ιατρικό αρχείο το τελευταίο σωζόμενο αρχείο του γενετικού τεστ που είχε παραγγείλει πριν από 8 χρόνια. Τα αποτελέσματα ήταν ελλειπή, αλλά το εργαστήριο είχε αποθηκεύσει τον κωδικό του τεστ και τον τύπο του τεστ. Δεν ήταν το τεστ πατρότητας του Λορέντζο. Η Ιζαμπέλα έλεγχε τη δική της μητρότητα. Και όταν ο Μάρκο ανακατασκεύασε τη μοναδική γραμμή της έκθεσης, ο Λορέντζο κατάλαβε γιατί ο πατέρας του ήταν πρόθυμος να πλαστογραφήσει τον θάνατό του, να καταστρέψει τα έγγραφα και να κρατήσει το παιδί με ψεύτικο όνομα για 7 χρόνια. Η πιθανότητα της βιολογικής μητρότητας της Ισαβέλας αναφέρθηκε στο 99,98%. Η Άννα ήταν πράγματι κόρη της, αλλά είχε γεννηθεί αρκετά χρόνια πριν η Ισαβέλα γνωρίσει το Λορέντζο, πράγμα που σημαίνει ότι το επόμενο μυστικό ήταν ακόμη πιο τρομακτικό. Καθ' όλη τη διάρκεια του γάμου τους, η σύζυγός του είχε κρύψει την ύπαρξη του δικού της παιδιού και ο Βιτόριο γνώριζε με κάποιο τρόπο για αυτό το κορίτσι πριν από τον Λορέντζο. Αν η Άννα ήταν η κόρη της Ισαβέλας, που γεννήθηκε αρκετά χρόνια πριν γνωρίσει τον Λορέντζο, τότε ολόκληρη η ιστορία του γάμου τους ξεκινούσε με ένα μυστικό που δεν είχε υποψιαστεί.
Ωστόσο, το πιο ανησυχητικό δεν ήταν ότι η σύζυγός του έκρυβε το παιδί, αλλά ότι ο Βιτόριο είχε με κάποιο τρόπο μάθει για την Άννα πριν από τον δικό του γιο και είχε περάσει χρόνια φροντίζοντας το κορίτσι να παραμείνει με ψεύτικο όνομα. Ο Λορέντζο ανάγκασε τον εαυτό του να αφήσει στην άκρη τη ζήλια, τη δυσαρέσκεια και τις ερωτήσεις που μπορούσαν μόνο να δημιουργήσουν θόρυβο τώρα, επειδή η Άννα θα μπορούσε να κινδυνεύσει, ο Αντριάνο κρατούνταν σε άγνωστη τοποθεσία και ο Τόμας, με το μόνο πλήρες αρχείο της Ισαβέλας, ήταν ακόμα εκτός οπτικού πεδίου. Ο Μάρκο πρότεινε να πάνε αμέσως στο Κονέκτικατ, αλλά πρώτα ο Λορέντζο ζήτησε να επαληθεύσει την ημερομηνία γέννησης της Άννας και να τη συγκρίνει με τη ζωή της Ισαβέλας πριν γνωριστούν. Το αποτέλεσμα ήρθε μέσα σε λίγα λεπτά. Το κορίτσι είχε γεννηθεί 13 χρόνια νωρίτερα σε μια μικρή ιδιωτική κλινική κοντά στη Βοστόνη. Η μητέρα αναγραφόταν με ψεύτικο όνομα στα έγγραφα και το όνομα του πατέρα ήταν κενό. 6 ημέρες μετά τη γέννηση, το μωρό μεταφέρθηκε επίσημα σε ιατρικό κέντρο λόγω επιπλοκών, μετά τις οποίες τα έγγραφα χάθηκαν για σχεδόν 5 χρόνια, μέχρι που η Άννα εμφανίστηκε στο Σεντ Άνς την ίδια νύχτα που η Σοφία συνάντησε την τραυματισμένη Ισαβέλα. Φαινόταν ότι η Ισαβέλα δεν είχε εγκαταλείψει την κόρη της, ούτε την είχε ξεχάσει, όπως ίσως αρχικά υποθέταμε, αλλά είχε περάσει όλα αυτά τα χρόνια προσπαθώντας να βρει το παιδί που της είχαν πάρει λίγο μετά τη γέννησή της. Αυτό εξηγούσε τις μυστικές γενετικές εξετάσεις, την επίθεση και τον φόβο της για τους ανθρώπους που ισχυρίζονταν ότι ήταν συγγενείς, αλλά άφηνε ένα ερώτημα που γινόταν ολοένα και πιο άγνωστο στο Λορέντζο. Ποιος είχε αρκετή δύναμη πριν από 13 χρόνια για να κλέψει ένα νεογέννητο, να αλλοιώσει τα έγγραφα και να παρακολουθεί το παιδί για πάνω από μια δεκαετία? Η απάντηση δεν ήρθε από τα αρχεία, αλλά από τον Τόμας. Το παλιό τηλέφωνο ξαφνικά σήκωσε ένα σύντομο φωνητικό μήνυμα, στο οποίο ο άντρας μιλούσε γρήγορα και ανέπνεε βαριά, σαν να βρισκόταν σε κίνηση. Είπε ότι είχε τη δεύτερη κασέτα, ότι ο Αντριάνο ήταν ακόμα ζωντανός και ότι ο Βιτόριο είχε στείλει σκόπιμα τον Λορέντζο στο παρεκκλήσι για να ελευθερώσει χρόνο. Τότε ο Τόμας είπε κάτι που άλλαξε εντελώς το νόημα αυτού που συνέβαινε. «Μην ψάχνετε την Άννα στη διεύθυνση του σχολείου. Ήρθε η ίδια στο αρχοντικό». Το μήνυμα τελείωσε. Ο Λορέντζο διέταξε αμέσως να σαρωθούν όλες οι κάμερες εισόδου των τελευταίων 2 ωρών, αλλά καμία δεν έδειξε το 13χρονο κορίτσι. Τότε η Σοφία θυμήθηκε τα λόγια της Έμα για την πρώτη της συνάντηση με την Άννα και υπενήχθηκε ότι μπορεί να γνώριζε τις διαδρομές εξυπηρέτησης πριν καν προσληφθεί. Ο Μάρκο έβγαλε σχέδια του παλιού τμήματος του σπιτιού και ανακάλυψε ένα πέρασμα που η τωρινή ασφάλεια είχε σχεδόν ξεχάσει. Μια στενή σύραγγα ανάμεσα στο πρώην λεβιτοστάσιο και το κιόσκι του κήπου που χτίστηκε από τον Βιτόριο πριν από δεκαετίες ως διαδρομή διαφυγής έκτακτης ανάγκης. Δεν υπήρχαν κάμερες εκεί, επειδή το πέρασμα θεωρούνταν σφραγισμένο μετά την ανακαίνιση. 7 λεπτά αργότερα, οι φρουροί βρήκαν μια σπασμένη σχάρα και φρέσκα ίχνη στο σκονισμένο πάτωμα που δεν οδηγούσαν έξω, αλλά μέσα στην έπαυλη. Ο Λορέντζο ακολούθησε ο ίδιος τις γραμμές και σύντομα βρέθηκε μπροστά στο παλιό μουσικό δωμάτιο της Ισαβέλας, κλειστό μετά τον θάνατό της, μαζί με το παιδικό δωμάτιο. Η πόρτα ήταν μισάνοιχτη και μια αμυδρή μελωδία ακουγόταν από μέσα. Κάποιος πατούσε αργά και διστακτικά τα πλήκτρα του παλιού πιάνου, επαναλαμβάνοντας μερικές νότες ξανά και ξανά. Ο Λορέντζο αναγνώρισε αμέσως τη μελωδία, επειδή η Ισαβέλα την έπαιζε τα βράδια, όταν νόμιζε ότι ο σύζυγός της ήταν απασχολημένος με τη δουλειά και δεν άκουγε. Έσπρωξε την πόρτα και είδε το κορίτσι από τη φωτογραφία. Η Άννα καθόταν στο πιάνο με τη σχολική της στολή, με ένα μικρό σακίδιο δίπλα της και μια φωτογραφία της Ισαβέλας ακουμπούσε στο καπάκι του οργάνου. Το κορίτσι δεν πετάχτηκε, ούτε φάνηκε να ανησυχεί στη θέα του άντρα που προσπαθούσαν να πείσουν όλο το βράδυ ότι ήταν η κόρη του. Απλώς έβγαλε τα χέρια της από τα πλήκτρα και είπε ότι τον περίμενε νωρίτερα. Ο Λορέντζο ρώτησε ποιος την είχε φέρει εκεί, αλλά η Άννα απάντησε ότι είχε έρθει η ίδια επειδή ο Τόμας την είχε μάθει πώς να χρησιμοποιεί την παλιά σύραγγα και της είχε πει να εμφανιστεί στο σπίτι μόνο αφού είχε παιχτεί η πρώτη κασέτα. Όλα όσα είχαν συμβεί εκείνο το βράδυ δεν ήταν σύμπτωση με την πραγματική έννοια της λέξης. Η Έμα είχε πράγματι βρει και παίξει την ηχογράφηση κατά λάθος, αλλά ο Τόμας είχε επιστρέψει τις κασέτες στην έπαυλη εκ των προτέρων, περιμένοντας ότι κάποιος από το προσωπικό θα τις ανακάλυπτε τελικά. Δεν μπορούσε να τις δώσει απευθείας στο Λορέντζο, επειδή πίστευε ότι ο Βιτόριο εξακολουθούσε να ελέγχει τα τηλέφωνα, την ασφάλεια και μερικούς από τους άντρες του αφεντικού. Η Άννα είπε ότι είδε για πρώτη φορά τον Τόμας σε ηλικία 9 ετών. Πριν από αυτό, ζούσε σε ανάδοχη οικογένεια και θεωρούσε το παρελθόν της ως την τυπική ιστορία ενός παιδιού που εγκαταλείφθηκε από τους γονείς του. Ο Τόμας δεν της είπε όλη την αλήθεια.
Μόνο ότι η μητέρα της είχε πεθάνει προσπαθώντας να την πάρει πίσω και ότι το υπεύθυνο άτομο την παρακολουθούσε ακόμα. Γι' αυτό η Άννα άλλαξε σχολείο για αρκετά χρόνια και δεν έκανε ποτέ ερωτήσεις σχετικά με τις μεταφορές χρημάτων της ανάδοχης μητέρας της. Πριν από λίγους μήνες, ο Τόμας της έδειξε τελικά μια φωτογραφία της Ιζαμπέλα, μετά την οποία η ίδια η Άννα βρήκε πληροφορίες για την κλινική Σαντάνα και επικοινώνησε με τη Σοφία, το τελευταίο άτομο που είδε τη μητέρα της μετά την πρώτη επίθεση. Ο Λορέντζο ρώτησε γιατί δεν είχε πάει αμέσως σε αυτόν και το κορίτσι απάντησε απροσδόκητα ήρεμα. Ο Τόμας της το είχε απαγορεύσει, επειδή δεν ήξερε αν μπορούσε να εμπιστευτεί τον ίδιο τον Λορέντζο. Σύμφωνα με τον ίδιο, μετά τον θάνατο της Ιζαμπέλα, ο Λορέντζο απέκλεισε τους ίδιους ανθρώπους που ήθελε να κατηγορήσει ο Βιτόριο, εξαλείφοντας έτσι άθελά του μάρτυρες της πραγματικής συνωμοσίας. Αυτή η σκέψη χτύπησε πιο δυνατά από την κατηγορία, επειδή εξηγούσε γιατί ο πατέρας μου χρειαζόταν μια τόσο περίτεχνη ιστορία. Ο Λορέντζο δεν είχε απλώς πιστέψει την ψεύτικη ιστορία, είχε βοηθήσει προσωπικά να καταστεί σχεδόν αδύνατη η απόδειξη. Η Άννα έβγαλε από το σακίδιό της το λεπτό φάκελο που της είχε δώσει ο Τόμας εκείνο το πρωί και είπε ότι έπρεπε να τον παραδώσει μόνο αφού ο Λορέντζο είδε την πρώτη κασέτα. Μέσα υπήρχαν τραπεζικές καταστάσεις, αντίγραφα ιατρικών αρχείων και μια επιστολή από την Ιζαμπέλα. Ο Λορέντζο το ξεδίπλωσε και αμέσως αναγνώρισε τον γραφικό χαρακτήρα της γυναίκας του. Η Ιζαμπέλα έγραψε ότι γέννησε την Άννα στα 22 της, πολύ πριν γνωρίσει τον μελλοντικό της σύζυγο, και ότι ο πατέρας του παιδιού ήταν ο νεαρός άνδρας με τον οποίο σχεδίαζε να φύγει από τη χώρα. Μία εβδομάδα πριν από τη γέννηση του κοριτσιού, πέθανε σε αυτοκινητιστικό δυστύχημα. Μετά τη γέννηση, την Ιζαμπέλα επισκέφτηκαν άτομα που ισχυρίζονταν ότι ήταν δικηγόροι της οικογένειας του εκλειπώντος και την έπεισαν να θέσει προσωρινά το παιδί υπό ιατρική παρακολούθηση λόγω μιας κληρονομικής ασθένειας. Λίγες μέρες αργότερα, η Άννα εξαφανίστηκε. Τα έγγραφα αλλοιώθηκαν και η Ιζαμπέλα ενημερώθηκε ότι το μωρό είχε πεθάνει. Για 5 χρόνια πίστευε ότι η κόρη της ήταν νεκρή, μέχρι που είδε κατά λάθος μια φωτογραφία της Άννας σε μια αναφορά από το φιλανθρωπικό ίδρυμα Βιτόριο Ντούκα. Έτσι, συνειδητοποίησε για πρώτη φορά ότι το παιδί ήταν ζωντανό και με κάποιο τρόπο συνδεδεμένο με την οικογένεια του άνδρα που είχε ήδη παντρευτεί μέχρι τότε. Ο Λορέντζο έφτασε στην επόμενη παράγραφο και σταμάτησε. Η Ιζαμπέλα έγραψε ότι αρχικά υποψιαζόταν τον Βιτόριο ότι απήγαγε το παιδί για να την πιέσει, αλλά στη συνέχεια βρήκε παλιά έγγραφα και συνειδητοποίησε τον πραγματικό λόγο. Ο βιολογικός πατέρας της Άννας δεν ήταν τυχαίος νεαρός άνδρας. Ανήκε σε μια οικογένεια που πριν από πολλά χρόνια έλεγχε ένα σημαντικό μέρος των λιμανιών και των χρηματοοικονομικών περιουσιακών στοιχείων που αργότερα πέρασαν στους Δούκες μετά από έναν αιματηρό πόλεμο. Η Άννα ήταν η τελευταία άμεση κληρονόμος αυτής της γραμμής και η ύπαρξή της θα μπορούσε να θέσει υπό αμφισβήτηση την προέλευση αρκετών περιουσιακών στοιχείων στα οποία ο Βιτόριο είχε χτίσει την αυτοκρατορία του. Γι' αυτόν, το κορίτσι δεν ήταν παιδί, αλλά μια νομική και πολιτική απειλή, πιο επικερδές να το κρατήσει ζωντανό και υπό έλεγχο παρά να το σκοτώσει και να διακινδυνεύσει την εμφάνιση εγγράφων κληρονομιάς. Γι' αυτό την παρακολουθούσε, χρηματοδότησε μια ανάδοχη οικογένεια και κράτησε την Ιζαμπέλα μακριά. Ο Λορέντζο διάβαζε ακόμα την επιστολή όταν η Άννα του ζήτησε ξαφνικά να σταματήσει και να ακούσει. Ένας αμυδρός μεταλλικός ήχος ακούστηκε από τον διάδρομο. Το κορίτσι έκρυψε αμέσως τον φάκελο κάτω από το πιάνο και είπε ότι τον είχε ξανακούσει όταν οι άντρες του Βιτόριο είχαν έρθει να την πιάσουν. Ο Λορέντζο έσβησε το φως και πήγε στην πόρτα, αλλά ο διάδρομος ήταν άδειος. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, ο Μάρκο ανέφερε από το ραδιόφωνο ότι 3 εσωτερικές κάμερες στο σπίτι είχαν σβήσει ταυτόχρονα και ένας από τους φρουρούς είχε σταματήσει να ανταποκρίμεται. Αυτό σήμαινε ότι ο Βιτόριο δεν σκόπευε να περιμένει μέχρι τα μεσάνυχτα στο παρεκκλήσι και ήδη ήξερε ότι η Άννα ήταν στην έπαυλη. Ο Λορέντζο διέταξε να κλειδωθεί το πάτωμα και γύρισε προς το κορίτσι. Αλλά εκείνη δεν κοίταζε την πόρτα, αλλά μια παλιά φωτογραφία της Ιζαμπέλα δίπλα στο πιάνο. Κάτι προεξήχε πίσω από το πλαίσιο. Η Άννα αφαίρεσε το πίσω πάνελ και έβγαλε ένα μικρό κλειδί με ένα κόκκινο σημάδι, ακριβώς όπως αυτό που είχε δείξει η Ιζαμπέλα στην πρώτη κασέτα. Κάτω από το πιάνο αποκαλύφθηκε μια κλειδαριά κρυμμένη στη ξύλινη βάση. Ο Λορέντζο γύρισε το κλειδί και άνοιξε ένα στενό διαμέρισμα στο εσωτερικό που περιείχε μια δεύτερη βιντεοκασέτα. Ο Τόμας είχε ξεγελάσει τον Βιτόριο. Η κασέτα που είχε αρπάξει από τον διάδρομο ήταν δόλωμα και η πραγματική ηχογράφηση ήταν εδώ από την αρχή. Ο Λορέντζο την έβαλε στο παλιό μαγνητόφωνο στο δωμάτιο μουσικής. Η οθόνη ζωντάνεψε και η Ιζαμπέλα εμφανίστηκε ξανά, μόνο που τώρα, δίπλα της, καθόταν το άτομο που ο Λορέντζο περίμενε λιγότερο.
Ήταν ο νεαρός Βιτόριο. Η Ιζαμπέλα κοίταξε την κάμερα και είπε «Λορέντζο, αν δεις αυτή την κασέτα, ο πατέρας σου πιθανότατα θα πει ότι προσπάθησα να διαλύσω την οικογένεια. Γι' αυτό τον ανάγκασα να ομολογήσει μπροστά στην κάμερα». Ο Βιτόριο σήκωσε αργά το κεφάλι του και η επόμενη πρότασή του εξήγησε γιατί είχαν περάσει 7 χρόνια προσπαθώντας να βρουν και να καταστρέψουν αυτήν την κασέτα. «Πήρα την Άννα, αλλά δεν έδωσα την εντολή να σκοτώσουν την Ιζαμπέλα». Η ομολογία του Βιτόριο ήταν τόσο ήρεμη που για λίγα δευτερόλεπτα ο Λορέντζο δεν μπορούσε να τη συμφιλιωθεί με τον άντρα στην οθόνη. Ο πατέρας του παραδεχόταν ότι απήγαγε ένα παιδί που κρατούσε για 13 χρόνια με ψεύτικο όνομα, αλλά ταυτόχρονα ισχυριζόταν ότι κάποιος άλλος είχε παραγγείλει τη δολοφονία της Ιζαμπέλα. Πράγμα που σήμαινε ότι ο άντρας που ο Λορέντζο θεωρούσε το κέντρο της συνωμοσίας θα μπορούσε να είναι απλώς ένα μέρος ενός πολύ πιο επικίνδυνου συστήματος. Στην ηχογράφηση, ο Βιτόριο καθόταν απέναντι από την Ιζαμπέλα στο εξοχικό τους και η έκφρασή του καθιστούσε σαφές ότι η συζήτηση δεν ήταν εθελοντική. Στο τραπέζι βρίσκονταν αντίγραφα τραπεζικών εμβασμάτων, τα ιατρικά αρχεία της Άννας και αρκετές φωτογραφίες, προφανώς συλλεγμένες από την Ιζαμπέλα κατά τη διάρκεια των ετών αναζήτησης. Απέτησε να μάθει γιατί είχε πάρει την κόρη της και ο Βιτόριο απάντησε χωρίς να προσπαθήσει να δικαιολογηθεί. Μετά τον πόλεμο μεταξύ των οικογενειών Ντούκα και Βαλέντι, η κληρονομιά του αποθανόντος πατέρα της Άννας είχε γίνει πρόβλημα, καθώς μέρος των λιμενικών υποδομών, των αποθηκών και της γης θα μπορούσε μια μέρα να περάσει επίσημα στον άμεσο απόγονό του. Ο Βιτόριο δεν φοβόταν μια δίκη, αλλά μάλλον ότι οι παλιοί σύμμαχοι του Βαλέντι θα μάθαιναν για το κορίτσι και θα το χρησιμοποιούσαν ως σύμβολο για να συσπηρωθούν εναντίον των Δούκα. Έτσι, ενορχίστρωσε την εξαφάνιση του μωρού, πλήρωσε για νέα έγγραφα και ανέθεσε σε αρκετούς έμπιστους άντρες να παρακολουθούν την Άννα όσο η Ισαβέλα πληροφορούνταν για τον θάνατο της κόρης της. Ήλπιζε ότι το μυστικό θα ξεθόριαζε με τη γενιά που θυμόταν τον πόλεμο, αλλά παρέβλεψε ένα πράγμα. Λίγα χρόνια αργότερα, η Ισαβέλα συνάντησε τον Λορέντζο και μπήκε στο σπίτι του άντρα που είχε κλέψει το παιδί της. Η Ιζαμπέλα ρώτησε στην ηχογράφηση γιατί ο Βιτόριο δεν είχε προσπαθήσει να σταματήσει τον γάμο τους και για πρώτη φορά ο ηλικιωμένος άντρας κοίταξε αλλού. Παραδέχτηκε ότι στην αρχή θεωρούσε τη σύμπτωση σχεδόν ωφέλιμη. Αν η μητέρα της Άννας γινόταν σύζυγος του γιού του, θα ήταν πιο εύκολο να την ελέγξει. Αλλά τότε η Ιζαμπέλα βρήκε μια φωτογραφία του κοριτσιού στα έγγραφα του Ιδρύματος και ξεκίνησε τη δική της έρευνα. Μετά από αυτό συνέβη η επίθεση που περιέγραψε στην επιστολή. Ωστόσο, ο Βιτόριο ισχυρίστηκε ότι την είχε διατάξει μόνο να την εκφοβήσουν και να πάρει τα έγγραφα που είχε βρει και έμαθε για την εγκυμοσύνη της Ιζαμπέλα μόνο εκ των υστέρων. Σε αυτό το σημείο η φωνή της γυναίκας άλλαξε. Ρώτησε αν καταλάβαινε ότι οι άντρες του την είχαν κάνει να χάσει το δεύτερο παιδί της και για πρώτη φορά στην ηχογράφηση ο Βιτόριο δεν μπορούσε να απαντήσει αμέσως. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα είπε ότι μετά από αυτό είχε διατάξει να σταματήσουν όλες οι ενέργειες εναντίον της, αλλά κάποιος συνέχισε την επιχείρηση χωρίς την άδειά του. Χρήματα άρχισαν να ρέουν μέσω λογαριασμών που ούτε ο ίδιος έλεγχε. Οι φύλακες ασφαλείας λάμβαναν εντολές με την πλαστογραφημένη υπογραφή του και ο Τόμας ανακάλυψε παρακολούθηση στο αυτοκίνητο της Ιζαμπέλα. Ο Βιτόριο συνειδητοποίησε ότι κάποιος είχε εμφανιστεί μέσα στην οικογένεια που επωφελούνταν από τον αστρέφη Λορέντζο εναντίον εξωτερικών εχθρών. Αλλά αντί να πει στον γιο του την αλήθεια, αποφάσισε να τακτοποιήσει τα πράγματα μόνος του, επειδή η ομολογία θα απαιτούσε την αποκάλυψη της απαγωγής της Άννας και του δικού του σκηνοθετημένου θανάτου. Ο Λορέντζο άκουγε και ένιωθε πως κάθε νέα λεπτομέρεια έκανε το παρελθόν όχι πιο ξεκάθαρο, αλλά πιο βρώμικο. Ο Βιτόριο δεν ήταν αθώος. Είχε απαγάγει την Άννα, είχε καταστρέψει τη ζωή της Ισαβέλας και είχε δημιουργήσει τις συνθήκες που έκαναν δυνατή τη συνωμοσία. Αλλά αν τα λόγια του ήταν αληθινά, ο δολοφόνος είχε χρησιμοποιήσει τα εγκλήματα του Βιτόριο ως το τέλειο κάλυμα. Στην ηχογράφηση, η Ισαβέλα έθεσε το μόνο ερώτημα που τώρα ενδιέφερε και τον Λορέντζο. Ποιος θα μπορούσε να δώσει εντολές εκ μέρους του αρχηγού της οικογένειας και να έχει πρόσβαση στους οικονομικούς του πόρους. Ο Βιτόριο κατονόμασε 4 άτομα: τον οικογενειακό δικηγόρο, τον οικονομικό διευθυντή, τον επικεφαλής ασφαλείας και τον μικρότερο γιο του, τον Αντριάνο. Μετά το επώνυμο, η Ισαβέλα διαμαρτυρήθηκε έντονα, ισχυριζόμενη ότι ο Αντριάνο τη βοήθησε να κρύψει την αναζήτησή της για την Άννα αρκετές φορές. Ο Βιτόριο απάντησε ότι αυτός ακριβώς ήταν ο λόγος που τον υποψιαζόταν λιγότερο, αλλά ότι κανείς δεν μπορούσε να εμπιστευτεί, επειδή ο άνθρωπος που ενορχίστρωσε τη συνωμοσία γνώριζε πολύ καλά τις συνήθειες ολόκληρης της οικογένειας.
Η ηχογράφηση συνεχίστηκε όταν ένας υπόκοφος θόρυβος ακούστηκε από τον διάδρομο της αίθουσας μουσικής και στη συνέχεια το ραδιόφωνο του Λορέντζο έτριξε με τη φωνή του Μάρκο, ανακοινώνοντας ότι άγνωστοι δράστες είχαν εισέλθει στην ανατολική πτέρυγα μέσω της σύραγγας εξυπηρέτησης. Ο Λορέντζο αφαίρεσε αμέσως την κασέτα, την έκρυψε κάτω από το πουκάμισό του και οδήγησε την Άννα στον εσωτερικό τοίχο. Αλλά το κορίτσι ξαφνικά είπε ότι η ηχογράφηση δεν είχε τελειώσει ακόμα και ότι το τελευταίο μέρος ήταν το πιο σημαντικό. Ο Τόμας την είχε προειδοποιήσει. Αν ο Λορέντζο έβρισκε ποτέ τη δεύτερη κασέτα, έπρεπε να παρακολουθήσει τα τελευταία λεπτά, αλλιώς θα εμπιστευόταν ξανά το λάθος άτομο. Ο Λορέντζο προχώρησε γρήγορα μέχρι που η εικόνα άλλαξε. Η Ιζαμπέλα ήταν τώρα στο αυτοκίνητο, κρίνοντας από την ώρα στη γωνία της οθόνης λιγότερο από 2 ώρες πριν από την επίθεση. Μιλούσε γρήγορα και δεν προσπαθούσε πλέον να κρύψει τον φόβο της. Κάποιος μόλις την είχε καλέσει από τον αριθμό ασφαλείας της οικογένειας και την είχε ενημερώσει ότι η Άννα επρόκειτο να φύγει από τη χώρα. Η Ιζαμπέλα αποφάσισε να πάει η ίδια στην κόρη της, αν και ο Τόμας την παρότρινε να περιμένει το Λορέντζο. Πριν απενεργοποιήσει την κάμερα, έδωσε τη διεύθυνση μιας αποθήκης δίπλα στο ποτάμι, όπου φέρεται να κρατούνταν το κορίτσι, και πρόσθεσε ότι τις πληροφορίες τις είχε διαβιβάσει ένα άτομο που εμπιστευόταν σχεδόν σαν αδερφό. Τότε είπε το όνομα. Μάρκο Μπελίνι. Ο Λορέντζο γύρισε αργά το κεφάλι του προς την πόρτα, επειδή ο Μάρκο ήταν αυτός που ήταν εκείνη τη στιγμή υπεύθυνος για την ασφάλεια στην έπαυλη. Είχε πρόσβαση σε όλες τις κάμερες. Ήταν ο πρώτος που πρότεινε να πάει στο Connecticut και ήταν παρόν σχεδόν σε κάθε αποδεικτικό στοιχείο που ανακαλύφθηκε εκείνο το βράδυ. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή το ραδιόφωνο ξαναζωντανεύτηκε, αλλά η φωνή του Μάρκο ήταν πλέον πολύ ήρεμη. Ανέφερε ότι οι εισβολείς είχαν εξουδετερωθεί και ζήτησε από τον Λορέντζο να δηλώσει την τοποθεσία του ώστε να μπορέσει να στείλει μια συνοδεία. Ο Λορέντζο δεν απάντησε. Θυμήθηκε πως ο Μάρκο είχε βρει εκπληκτικά γρήγορα μια κατάλληλη μπαταρία για ένα παλιό τηλέφωνο, πως είχε αποκτήσει πρόσβαση σε αρχεία που θεωρούνταν διαγραμμένα και πως είχε δείξει τα αποκατεστημένα 93 δευτερόλεπτα πλάνων από την κάμερα. Όταν ένα άτομο ελέγχει την πηγή των πληροφοριών, είναι σε θέση όχι μόνο να αποκρύψει γεγονότα, αλλά και να καθορίσει τη σειρά με την οποία τα βλέπουν οι άλλοι. Στις μελέτες τους για τις γνωστικές προκαταλήψεις, ο Άμος Τβέρσκι και ο Ντάνιελ Κάνεμαν απέδειξαν πόσο δυναμικά η διατύπωση και τα συμφραζόμενα μπορούν να αλλάξουν την αξιολόγηση ενός ατόμου για τις ίδιες πληροφορίες. Ο Λορέντζο πίστευε όλο το βράδυ ότι αποκάλυπτε μόνος του τη συνωμοσία. Αν και τώρα, για πρώτη φορά, παραδεχόταν μια πολύ πιο δυσάρεστη πιθανότητα. Μερικές από τις ανακαλύψεις του είχαν γνωστοποιηθεί σκόπιμα με τη σωστή σειρά. Η Άννα είπε ήσυχα ότι ούτε ο Τόμας εμπιστευόταν τον Μάρκο. Γι' αυτό κράτησε την πραγματική κασέτα χωριστά και έδωσε στο κορίτσι οδηγίες που δεν μπορούσαν να μεταδοθούν μέσω τηλεφώνου. Ο Λορέντζο ρώτησε γιατί ο Τόμας δεν της τα είχε πει όλα αμέσως. Αλλά η απάντηση ήρθε πριν προλάβει να μιλήσει η Άννα. Η φωνή της Ιζαμπέλα ακούστηκε ξανά από το ηχείο του παλιού μαγνητόφωνου. Η ηχογράφηση συνεχίστηκε μετά από λίγα δευτερόλεπτα μαύρης οθόνης. Η κάμερα ήταν ακουμπισμένη στο πλάι, στο κάθισμα του αυτοκινήτου, οπότε το πρόσωπό της ήταν μόλις ορατό, αλλά η συζήτηση ακουγόταν καθαρά. Η Ιζαμπέλα ρώτησε τον Τόμας αν ήταν σίγουρος για τον Μάρκο και ο οδηγός απάντησε ότι είχε ελέγξει ξανά τον αριθμό. Η κλήση είχε πράγματι περάσει από το τερματικό του. Τότε ο Τόμας πρόφερε μια φράση που συνέδεε τα γεγονότα πριν από 7 χρόνια με αυτό που συνέβαινε τώρα. «Αν πρόκειται για παγίδα, τότε ξέρει και για τις κασέτες». Τότε χτύπησε το τηλέφωνο, απάντησε η Ιζαμπέλα, και μια ανδρική φωνή την ενημέρωσε ότι η Άννα ήταν ήδη στην αποθήκη και ότι ο χρόνος τελείωνε. Η φωνή ήταν νεότερη από την τωρινή, αλλά ο Λορέντζο την αναγνώρισε χωρίς δυσκολία. Ήταν ο Μάρκο. Βήματα ακούστηκαν έξω από την πόρτα της αίθουσας μουσικής. Ο Λορέντζο έσβησε την οθόνη και έκανε νόημα στην Άννα να σωπάσει. Η λαβή κατέβηκε αργά, αλλά η πόρτα δεν άνοιξε, επειδή ο Λορέντζο είχε ήδη ανοίξει την εσωτερική κλειδαριά. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, η φωνή του Μάρκο ακούστηκε απ' έξω, λέγοντας ότι ήξερε ότι η Άννα ήταν εκεί και είχε έρθει να τη βοηθήσει να βγει από το σπίτι. Ο Λορέντζο ρώτησε πού ήταν ο Αντριάνο και μετά από μια σύντομη παύση, ο Μάρκο απάντησε ότι ο αδερφός του ήταν ακόμα με τον Βιτόριο. Ήταν λάθος. Στη δεύτερη κασέτα, η Ιζαμπέλα ανέφερε μια παλιά αποθήκη δίπλα στο ποτάμι και ο Λορέντζο είχε παρατηρήσει τη διεύθυνσή της στα έγγραφα από την Κρυψώνα. Πριν από λίγα λεπτά, είχε στείλει διακριτικά 2 άντρες εκεί, άντρες που εμπιστευόταν από την εποχή του πριν αναλάβει την οικογένεια. Ένας από αυτούς μόλις είχε στείλει ένα μήνυμα. Η αποθήκη ήταν εγκαταλελειμμένη, αλλά μέσα είχαν βρει φρέσκους λεκέδες αίματος, το σπασμένο τηλέφωνο του Αντριάνο και το αυτοκίνητο του Μάρκο.
Έτσι, ο επικεφαλής ασφαλείας ήξερε πολύ περισσότερα από όσα παραδεχόταν. Ο Λορέντζο δεν απάντησε και μετά από λίγα δευτερόλεπτα ο Μάρκο έριξε την όψη του βοηθού. Η φωνή του έξω από την πόρτα έγινε πιο ψυχρή, καθώς είπε ότι η Ιζαμπέλα είχε επίσης αρνηθεί να ακούσει τη λογική πριν από 7 χρόνια και το αποτέλεσμα ήταν γνωστό σε όλους. Η Άννα χλώμιασε. Ο Λορέντζο τράβηξε αργά το όπλο του, αλλά ο Μάρκο ξαφνικά γέλασε και δήλωσε ότι οι πυροβολισμοί ήταν άσκοποι επειδή η Σοφία και η Έμα ήταν ήδη με τους άντρες του. Ο Λορέντζο κοίταξε την Άννα και για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ είδε γνήσιο φόβο στα μάτια της. Ο Μάρκο πρότεινε μια απλή ανταλλαγή. Τη δεύτερη κασέτα και την Άννα σε αντάλλαγμα για τη ζωή της Σοφίας, της Έμα και του Αντριάνο. Ωστόσο, πριν προλάβει να απαντήσει ο Λορέντζο, το παλιό τηλέφωνο δονήθηκε ξανά. Ένα μήνυμα έφτασε από τον Τόμας με μια φωτογραφία της Σοφίας και της Έμα, ζωντανών και όχι με τους άντρες του Μάρκο, αλλά με τον ίδιο τον Τόμας. Κάτω από τη φωτογραφία υπήρχε μια σύντομη φράση. «Μπλοφάρι, μην εγκαταλείπεις το κορίτσι». Ο Λορέντζο κοίταξε την κλειδωμένη πόρτα και συνειδητοποίησε ότι για πρώτη φορά μετά από 7 χρόνια ο Μάρκο είχε χάσει το πιο σημαντικό του όπλο, τον έλεγχο πάνω σε αυτά που πίστευε ο Λορέντζο. Αλλά το επόμενο μήνυμα του Τόμας τον έκανε να σφίξει περισσότερο το τηλέφωνό του. Ο Μάρκο δεν σκότωσε την Ιζαμπέλα. Την έφερε στην αποθήκη, αλλά όταν φτάσαμε, ο πραγματικός πελάτης περίμενε ήδη. Συνημμένη στο μήνυμα ήταν μια φωτογραφία, τραβηγμένη με κρυφή κάμερα τη νύχτα της δολοφονίας. Σε αυτήν, δίπλα στο αυτοκίνητο της Ιζαμπέλα, στεκόταν ο άντρας που ο Λορέντζο προσπαθούσε να σώσει όλο το βράδυ και τον οποίο μόλις είχε αρχίσει να εμπιστεύεται ξανά. Ήταν ο Αντριάνο. Η φωτογραφία του Αντριάνο δίπλα στο αυτοκίνητο της Ιζαμπέλα τη νύχτα της δολοφονίας της θα μπορούσε να είχε διαλύσει όλα όσα ο Λορέντζο είχε μόλις αρχίσει να καταλαβαίνει για τον αδελφό του. Αλλά δεν ήταν πλέον διατεθειμένος να αφήσει μια εικόνα να γίνει καταδίκη, έχοντας μάθει πολύ καλά το πιο σημαντικό μάθημα της βραδιάς. Σχεδόν κάθε στοιχείο εμφανιζόταν ακριβώς τη στιγμή που κάποιος χρειαζόταν να κατευθύνει τις υποψίες του σε ένα νέο άτομο. Μεγέθυνε τη φωτογραφία και είδε τον Αντριάνο στην ανοιχτή πόρτα του συνοδηγού, αλλά δεν κρατούσε όπλο. Τα ρούχα του φαίνονταν βρώμικα και το πρόσωπό του δεν ήταν στραμμένο προς την Ιζαμπέλα, αλλά προς την αποθήκη, σαν ο αδελφός του να κοιτούσε κάποιον έξω από το κάδρο. Ο Λορέντζο έστειλε στον Τόμας μία μόνο ερώτηση. Τι συνέβη μετά από αυτή τη φωτογραφία? Η απάντηση ήρθε σχεδόν αμέσως. Ο Τόμας έγραψε ότι δεν μπορούσε να εξηγήσει τα πάντα με μηνύματα κειμένου και ότι ο Λορέντζο έπρεπε να βρει το αρχικό υλικό από την κάμερα ασφαλείας της αποθήκης, καθώς η φωτογραφία ήταν μόνο ένα καρέ από ένα 20 λεπτό βίντεο. Ο Μάρκο, εντωμεταξύ, συνέχισε να απαιτεί την κασέτα και την Άννα έξω από την πόρτα, αλλά η αυτοπεποίθησή του σταδιακά εξασθενούσε. Δεν ήξερε ακόμη ότι η Σοφία και η Έμα ήταν με τον Τόμας, οπότε ο Λορέντζο αποφάσισε να το εκμεταλλευτεί και προσφέρθηκε να κάνει την ανταλλαγή αν άκουγε πρώτα τη φωνή της Σοφίας. Ακολούθησε μια σύντομη παύση, μετά την οποία ο Μάρκο απάντησε ότι η γυναίκα ήταν αναίσθητη. Ο Λορέντζο απέτησε στη συνέχεια να μιλήσει με την Έμα και ο Μάρκο έκανε το δεύτερο λάθος του, ισχυριζόμενος ότι το παιδί ήταν πολύ φοβισμένο. Η Έμα μπορεί να φοβόταν ένοπλους άντρες, το σκοτάδι ή ένα άγνωστο μέρος, αλλά ο Λορέντζο είχε δει αρκετά όλη τη βραδιά για να καταλάβει ένα απλό πράγμα. Αν το κορίτσι ήταν πραγματικά εκεί, το να την κρατήσει σιωπηλή θα ήταν πολύ πιο δύσκολο από το να την κάνει να μιλήσει. Τώρα ήξερε σίγουρα ότι ο Μάρκο μπλοφάριζε. Ο Λορέντζο ζήτησε από την Άννα να μετακινηθεί στον απέναντι τοίχο και είπε δυνατά στον Μάρκο ότι θα άφηνε την κασέτα δίπλα στην πόρτα αν μετακινούνταν λίγα μέτρα. Ακούστηκαν βήματα, αλλά ήταν πολύ βαριά και συγχρονισμένα για ένα άτομο. Ο Μάρκο δεν ήταν μόνος. Ο Λορέντζο έσβησε το φως, ξεκλείδωσε την πόρτα, τοποθέτησε την άδεια θήκη από την πρώτη κασέτα στο πάτωμα και την κλώτσισε στο διάδρομο. Μετά έκλεισε αμέσως την πόρτα. Ένα δευτερόλεπτο αργότερα ακούστηκε η κοφτή εντολή του Μάρκο, ακολουθούμενη από αρκετούς ανθρώπους που έτρεξαν προς τη θήκη, και αυτό ακριβώς περίμενε ο Λορέντζο. Η παλιά έξοδος υπηρεσίας από την αίθουσα μουσικής ήταν κρυμμένη πίσω από μια βαριά κουρτίνα κοντά στο πιάνο. Τη θυμόταν από την παιδική του ηλικία, όταν η μητέρα του τη χρησιμοποιούσε για να ξεφεύγει κρυφά από οικογενειακές συγκεντρώσεις. Ο Λορέντζο οδήγησε την Άννα μέσα, έκλεισε το πάνελ και την οδήγησε κάτω από τις στενές σκάλες, μέχρι που στον επάνω όροφο ο Μάρκο συνειδητοποίησε τελικά την απάτη και διέταξε να κλωτσίσουν την πόρτα. Κατέβηκαν στη βιβλιοθήκη κάτω, όπου ο Λορέντζο επικοινώνησε με 2 άντρες που είχε στείλει στην παλιά αποθήκη και τους διέταξε να μην ψάξουν τον Αντριάνο, αλλά να βρουν τον διακομιστή παρακολούθησης βίντεο.
Ένας από αυτούς απάντησε ότι ο εξοπλισμός ήταν ακόμα εκεί, αλλά οι σκληροί δίσκοι είχαν αφαιρεθεί πριν από χρόνια. Το μόνο που είχε απομείνει ήταν μια παλιά εφεδρική μονάδα με κατεστραμμένο δίσκο, την οποία ήδη πήγαιναν σε έναν ειδικό. Αυτό σήμαινε ότι η αρχική ηχογράφηση μπορεί να υπήρχε ακόμα, αλλά δεν υπήρχε χρόνος για να την αποκαταστήσουν. Η Άννα ξαφνικά είπε ότι ο Τόμας της είχε δείξει κάποτε ένα μέρος αυτού του βίντεο. Το κορίτσι ήταν 12 ετών όταν ζήτησε για πρώτη φορά απόδειξη ότι η μητέρα της είχε πραγματικά προσπαθήσει να τη σώσει. Ο Τόμας έδειξε μερικά λεπτά από το βίντεο, αλλά το σταμάτησε πριν εμφανιστούν οι δολοφόνοι, εξηγώντας ότι η Άννα ήταν πολύ μικρή για να καταλάβει τι συνέβη στη συνέχεια. Θυμήθηκε το κύριο πράγμα. Ο Αντριάνο είχε φτάσει στην αποθήκη πριν από την Ιζαμπέλα. Μπήκε μέσα μόνος του και περίπου 10 λεπτά αργότερα εμφανίστηκε ο Μάρκο. Οι άντρες διαφώνησαν και στη συνέχεια ο Μάρκο χτύπησε τον Αντριάνο και τον έδεσε. Όταν έφτασε η Ιζαμπέλα, ο Αντριάνο ήταν ήδη μέσα και δεν μπορούσε να την προειδοποιήσει. Έτσι, η φωτογραφία ήταν αληθινή, αλλά το νόημά της είχε διαστρεβλωθεί σκόπιμα. Ο Αντριάνο ήταν πράγματι παρόν στον τόπο της δολοφονίας, όχι ως ο εγκέφαλος, αλλά ως ο άντρας που παρασύρθηκε εκεί πρώτος. Ο Λορέντζο ρώτησε ποιος πυροβόλησε, αλλά η Άννα κούνησε το κεφάλι της. Ο Τόμας δεν έδειξε ποτέ αυτό το μέρος. Είπε μόνο μία φορά ότι ο άντρας που έδωσε την τελική εντολή ήταν τόσο κοντά στην οικογένεια που αφού αναφέρθηκε το όνομά του, ο Λορέντζο δεν θα ήξερε πλέον ποιον μπορούσε να εμπιστευτεί. Τα φώτα έσβησαν στη βιβλιοθήκη. Λίγο αργότερα, ο φωτισμός έκτακτης ανάγκης έσβησε και ο θαμπός ήχος των αυτόματων κλειδαριών αντίχησε σε όλο το σπίτι. Ο Μάρκο είχε μπει στο κεντρικό σύστημα και άρχισε να κλειδώνει τα δωμάτια ένα προς ένα, μετατρέποντας την έπαυλη σε παγίδα. Ο Λορέντζο γνώριζε την αρχιτεκτονική του σπιτιού καλύτερα από τον αρχηγό ασφαλείας, αλλά ο Μάρκο γνώριζε το σύστημα ασφαλείας, οπότε το πλεονέκτημα μετατοπίστηκε γρήγορα σε αυτόν. Αυτός και η Άννα κατέβηκαν στην κάβα, όπου μια παλιά σύραγγα οδηγούσε στον γκαράζ, και εκεί το τηλέφωνο έλαβε ένα ακόμη μήνυμα από τον Τόμας. Αυτή τη φορά περιείχε τη διεύθυνση ενός μικρού μοτέλ 20 λεπτά από την έπαυλη και μία μόνο φράση. «Η Σοφία και η Έμα είναι εδώ. Φέρτε την Άννα αν μπορείτε να βγείτε έξω. Θα σας δείξω το τέλος της ηχογράφησης». Ο Λορέντζο σταμάτησε. Πολύ βολικό. Ο Τόμας μοίραζε πληροφορίες σε κομμάτια όλο το βράδυ, καθορίζοντας τι και πότε έπρεπε να μάθει ο Λορέντζο, και τώρα συγκέντρωνε τη Σοφία, την Έμα, την Άννα και τον ίδιο τον Λορέντζο σε ένα μέρος. Μετά από όλα όσα είχαν συμβεί, το να τον εμπιστευτεί μόνο και μόνο επειδή είχε πει την αλήθεια μερικές φορές θα ήταν το ίδιο λάθος που είχε κάνει ο Λορέντζο με τους άλλους. Ρώτησε την Άννα γιατί ο Τόμας δεν είχε παραδώσει αποδεικτικά στοιχεία στην αστυνομία ή στον ίδιο τον Λορέντζο για τόσα χρόνια. Το κορίτσι απάντησε ότι ο Τόμας φοβόταν τον Βιτόριο, αλλά αυτή η εξήγηση δεν ήταν αρκετή. Ένας άνθρωπος ικανός να σκηνοθετήσει τον θάνατό του και να κρυφτεί για 7 χρόνια θα μπορούσε να είχε βρει έναν τρόπο να στείλει την κασέτα. Αν δεν το είχε κάνει, θα πρέπει να υπήρχε άλλος λόγος. Η απάντηση βρέθηκε απροσδόκητα στην πρώτη καταχώρηση της Ιζαμπέλα. Ο Λορέντζο θυμήθηκε τα λόγια της για το κλειδί με το κόκκινο σημάδι και συνειδητοποίησε ότι ακόμα δεν είχαν προσδιορίσει ποια κλειδαριά άνοιγε. Η Άννα έδειξε το κλειδί που βρέθηκε πίσω από τη φωτογραφία και είπε ότι ο Τόμας της είχε απαγορεύσει να το χρησιμοποιήσει. Σύμφωνα με αυτόν, το περιεχόμενο της κρυψώνας υποτίθεται ότι θα ήταν ορατό μόνο στην οικογένεια Ντούκα μετά την αποκάλυψη της αλήθειας. Αυτό έρχονταν σε αντίθεση με όλα τα άλλα. Αν ο Τόμας ήθελε πραγματικά να αποκαλύψει τον δολοφόνο, γιατί να κρύψει ένα ακόμη αποδεικτικό στοιχείο ακόμη και από την Άννα. Ο Λορέντζο εξέτασε το κλειδί πιο προσεκτικά και παρατήρησε τον σχεδόν ξεθοριασμένο αριθμό 417. Ο Μάρκο μπόρεσε γρήγορα να προσδιορίσει τον σκοπό του, αλλά ήταν αδύνατη η πρόσβαση, οπότε ο Λορέντζο θυμήθηκε το παλιό σύστημα αποθήκευσης της οικογένειας. Κόκκινα σημάδια σηματοδοτούσαν χρηματοκιβώτια που χρησιμοποιούσε ο Βιτόριο. Ο αριθμός 417 ανήκε σε ένα ιδιωτικό θησαυροφυλάκιο στο Μανχάταν και η πρόσβαση σε αυτό υποτίθεται ότι θα περνούσε στον Λορέντζο μετά τον θάνατο του πατέρα του, αλλά κανένα τέτοιο κουτί δεν αναφέρθηκε ποτέ στα έγγραφα κληρονομιάς. Έφτασαν στο γκαράζ μέσα από μία σύραγγα κοιμής ωφέλειας και ανακάλυψαν ότι τα περισσότερα αυτοκίνητα ήταν κλειδωμένα ηλεκτρονικά. Το μόνο που λειτουργούσε ήταν το παλιό σεντάν της Ιζαμπέλα, το οποίο ο Λορέντζο είχε κρατήσει μετά τον θάνατό της και δεν είχε ποτέ αφήσει να αποσυρθεί. Το αυτοκίνητο δεν ήταν συνδεδεμένο με το σύγχρονο σύστημα ασφαλείας, οπότε μετά από λίγα λεπτά έφυγαν από το κτήμα από την πίσω πύλη. Ο Λορέντζο δεν πήγε στον Τόμας. Ανταυτού κατευθύνθηκε προς την ιδιωτική αποθήκη
συνειδητοποιώντας ότι έσπαγε το σενάριο για πρώτη φορά όλο το βράδυ. Αν ο Μάρκο ήθελε την κασέτα, ο Βιτόριο ήθελε να τον δελεάσει να πάει στο παρεκκλήσι και ο Τόμας ήθελε να τον πάει στο μοτέλ, τότε η καλύτερη κίνηση ήταν να πάνε κάπου που κανένας από τους δύο δεν είχε καλέσει. Το κουτί 417 άνοιξε με το κλειδί της Ιζαμπέλα. Μέσα δεν υπήρχαν χρήματα, όπλα ή έγγραφα ιδιοκτησίας. Περιείχε μια μικρή ψηφιακή συσκευή εγγραφής, έναν σφραγισμένο φάκελο και έναν σκληρό δίσκο με την ένδειξη «Αποθήκη». Ο Λορέντζο ένιωσε την Άννα να κρατάει την ανάσα της δίπλα του. Ο Τόμας έλεγε την αλήθεια. Η αρχική ηχογράφηση υπήρχε. Δίπλα του βρισκόταν μια επιστολή που απευθυνόταν στο Λορέντζο και υπογράφηκε από τον Αντριάνο. Κρίνοντας από την ημερομηνία, ο αδελφός του την έγραψε 2 ημέρες μετά τη δολοφονία της Ιζαμπέλα. Παραδέχτηκε ότι είχε έρθει στην αποθήκη σε απάντηση σε ένα τηλεφώνημα του Μάρκο, ο οποίος του είχε πει ότι η Ιζαμπέλα σχεδίαζε να παραδώσει κρυφά έγγραφα στους εχθρούς της οικογένειας. Ο Αντριάνο ήθελε να την σταματήσει πριν το μάθει ο Λορέντζο, αλλά αμέσως συνειδητοποίησε ότι τον είχαν παρασύρει. Ο Μάρκο τον έδεσε και ομολόγησε ότι υπεξαίρεζε χρήματα μέσω των λογαριασμών του Βιτόριο για αρκετά χρόνια, αλλά δεν το είχε κάνει μόνος του. Πίσω του στεκόταν ένας άντρας που ήθελε να καταστρέψει την παλιά οικογενειακή δομή και να αναγκάσει τον Λορέντζο να κηρύξει πόλεμο στους Βαλέντι. Ο Αντριάνο άκουσε τη φωνή του εγκεφάλου στο τηλέφωνο, αλλά δεν μπορούσε να δει το πρόσωπό του. Μετά την επίθεση, ο Τόμας απελευθέρωσε τον Αντριάνο και τον έπεισε να σιωπήσει, δηλώνοντας ότι αν η αλήθεια αποκαλυπτόταν αμέσως, η Άννα θα σκοτωνόταν. Γι' αυτό και ο αδερφός του έζησε δίπλα στο Λορέντζο για 7 χρόνια, γεγονός που του επέτρεπε να πιστεύει ότι η δολοφονία είχε διαλευκανθεί. Η Άννα εισήγαγε τον σκληρό δίσκο στον παλιό τερματικό αποθήκευσης και ένα μόνο αρχείο βίντεο εμφανίστηκε στην οθόνη. Ο Λορέντζο είχε πρόσβαση σε αυτόν από τότε που έφτασε η Ιζαμπέλα. Το αυτοκίνητο σταμάτησε έξω από την αποθήκη. Η γυναίκα βγήκε, ο Μάρκο την συνάντησε στην πόρτα και την οδήγησε μέσα. Λίγα λεπτά αργότερα, ο Τόμας εμφανίστηκε από τον δρόμο, εντόπισε το αυτοκίνητο του αγνώστου και κρύφτηκε πίσω από μερικά κοντέινερ. Η εσωτερική κάμερα έδειξε τον Αντριάνο δεμένο στον τοίχο. Η Ιζαμπέλα τον είδε, συνειδητοποίησε την παγίδα και προσπάθησε να βγει, αλλά ο Μάρκο μπλόκαρε την πόρτα. Στη συνέχεια έβγαλε το τηλέφωνό του και κάλεσε έναν αριθμό. Το ηχείο της κάμερας ηχογραφούσε άσχημα, αλλά οι λέξεις ήταν ευδιάκριτες. Ο Μάρκο είπε: «Είναι εδώ. Τι πρέπει να κάνουμε?» Άκουσε την απάντηση για λίγα δευτερόλεπτα. Μετά κοίταξε την Ιζαμπέλα και είπε: «Θέλει να σου μιλήσει». Ο Μάρκο άνοιξε το μεγάφωνο. Η Ιζαμπέλα άκουσε τη φωνή και σταμάτησε να αντιστέκεται. Δεν ρώτησε ποιος μιλούσε, επειδή τον αναγνώρισε αμέσως. Ο Λορέντζο τον αναγνώρισε κι αυτός από την πρώτη λέξη. Η φωνή ανήκε στον Βιτόριο. Αλλά τότε συνέβη κάτι που δεν είχε αναφερθεί σε καμία εκδοχή. Ο Βιτόριο διέταξε τον Μάρκο να απελευθερώσει την Ιζαμπέλα και τον Αντριάνο, δηλώνοντας ότι η επιχείρηση είχε τελειώσει και κανείς άλλος δεν έπρεπε να πάθει κακό. Ο Μάρκο χαμογέλασε και απάντησε ότι η εντολή είχε ήδη αλλάξει. Τότε μια δεύτερη φωνή μπήκε στη συζήτηση. Είπε στον Μάρκο να ολοκληρώσει τη δουλειά, να αφήσει αρκετά στοιχεία εναντίον του Βαλέντι και να διασφαλίσει ότι ο Λορέντζο θα λάμβανε τα ονόματα εκείνων που χρειαζόταν για να πάρει εκδίκηση. Η Ιζαμπέλα πλησίασε το τηλέφωνο και είπε ήσυχα: «Ήξερα ότι ήσουν εσύ». Η κάμερα κατέγραψε το άνοιγμα της πόρτας της αποθήκης και έναν άντρα που δεν είχε εμφανιστεί σε καμία φωτογραφία πριν μπει. Η Άννα, δίπλα στο Λορέντζο, κάλυψε το στόμα της με το χέρι της. Ο Λορέντζο δεν μπορούσε να κουνηθεί επειδή αναγνώρισε τη γυναίκα που νόμιζε ότι είχε πεθάνει πριν από σχεδόν 20 χρόνια. Η μητέρα του, η Κατερίνα Ντούκα, πλησίασε την Ιζαμπέλα. Την κοίταξε ευθεία στα μάτια και είπε ότι η οικογένεια δεν μπορούσε να επιτρέψει σε ένα κορίτσι να επιστρέψει στους Βαλέντι όλα όσα οι Ντούκα τους είχαν πάρει κατά τη διάρκεια του πολέμου. Στην επίσημη εκδοχή, η Κατερίνα πέθανε όταν ο Λορέντζο ήταν 23 ετών. Στην ηχογράφηση ήταν ζωντανή χρόνια μετά την κηδεία της και ήταν αυτή που έδωσε στον Μάρκο την εντολή που έκανε την Ιζαμπέλα να μην επιστρέψει ποτέ σπίτι. Η Κατερίνα Ντούκα ήταν ζωντανή και για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ ο Λορέντζο κατάλαβε γιατί η συνωμοσία είχε διαρκέσει τόσα χρόνια, γιατί οι μάρτυρες εξαφανίζονταν ακριβώς τη στιγμή που πλησίαζαν στην αλήθεια και γιατί ακόμη και ο Βιτόριο, ένας άντρας συνηθισμένος να ελέγχει τις τύχες των άλλων, είχε επιλέξει να σκηνοθετήσει τον θάνατό του αντί να διεξάγει ανοιχτό πόλεμο με τη γυναίκα που κάποτε αποκαλούσε γυναίκα του. Ο Λορέντζο παρακολούθησε το βίντεο από την αποθήκη με τα μάτια του καρφωμένα στη μητέρα του
και δεν είδε ένα φάντασμα από παιδικές αναμνήσεις, αλλά ένα ψυχρό, απόλυτα ήρεμο άτομο που μπήκε στο δωμάτιο σαν να τελείωνε μια προγραμματισμένη επαγγελματική συνάντηση από καιρό. Η Κατερίνα σταμάτησε μπροστά στην Ιζαμπέλα και εξήγησε ότι ο πόλεμος μεταξύ Ντούκα και Βαλέντι δεν είχε ποτέ τελειώσει πραγματικά με νίκη, επειδή ο Βιτόριο είχε αποκτήσει περιουσιακά στοιχεία, γη και επιρροή, αλλά δεν είχε καταστρέψει τα κληρονομικά δικαιώματα που συνδέονταν με την άμεση γραμμή Βαλέντι. Ενώ όλοι πίστευαν ότι αυτή η γραμμή είχε αποκοπεί, η περιουσία παρέμεινε στην κατοχή της Ντούκα, αλλά η άφιξη της Άννας αποτελούσε απειλή για κάτι περισσότερο από τα χρήματα. Το κορίτσι θα μπορούσε να είχε γίνει η βάση για την ένωση των παλιών συμμάχων του Βαλέντι και η Ισαβέλα, έχοντας την ανακαλύψει, ουσιαστικά κέρδισε την ευκαιρία να καταστρέψει το σύστημα που η Κατερίνα είχε χτίσει για δεκαετίες. Ο Βιτόριο, μιλώντας στο μεγάφωνο, απέτησε την απελευθέρωση της Ισαβέλας και δήλωσε πρόθυμος να επιστρέψει κάποια από τα περιουσιακά στοιχεία για την ασφάλεια του παιδιού. Αλλά η Κατερίνα απάντησε ότι αυτός ακριβώς ήταν ο λόγος που δεν ήταν πλέον κατάλληλος να ηγηθεί της οικογένειας. Είπε στον άντρα της ότι ήταν πολύ μεγάλος, στον Λορέντετζο πολύ συναισθηματικός και στον Αντριάνο πολύ αδύναμος, επειδή σε μια κρίσιμη στιγμή ο καθένας τους επέλεγε ένα άτομο αντί για μια δομή. Για την Κατερίνα, η οικογένεια δεν ήταν άνθρωποι, αλλά ένας μηχανισμός εξουσίας που θα ζούσε περισσότερο από οποιοδήποτε άτομο. Η Ιζαμπέλα δεν παρακάλεσε για έλεος. Ρώτησε μόνο τι σκόπευε να κάνει η Κατερίνα με την Άννα και η Άννα απάντησε ότι το κορίτσι θα συνέχιζε να ζει με ψεύτικο όνομα μέχρι να μεγαλώσει αρκετά ώστε να υπογράψει τα απαραίτητα έγγραφα και τελικά να παραιτηθεί από τις κληρονομικές της αξιώσεις. Γι' αυτό η Άννα δεν δολοφονήθηκε. Η ζωή της είχε νομική αξία και ο θάνατός της θα μπορούσε να εγείρει ερωτήματα στους λίγους εκπροσώπους της Βαλέντι που γνώριζαν ακόμα την ύπαρξή της. Μετά από αυτό, η Ιζαμπέλα επεσήμανε ότι η Κατερίνα είχε κάνει ένα λάθος. Τα αποδεικτικά στοιχεία υπήρχαν ήδη σε πολλά αντίγραφα. Για πρώτη φορά, η Κατερίνα έχασε την ψυχραιμία της και στράφηκε στον Μάρκο, απαιτώντας να μάθει πού βρίσκονταν οι ηχογραφήσεις. Εκείνη τη στιγμή έγινε σαφές γιατί οι κασέτες είχαν αναζητηθεί για 7 χρόνια και γιατί ο Τόμας δεν μπορούσε απλώς να τις παραδώσει στο Λορέντζο. Ενώ η Κατερίνα πίστευε ότι τα αποδεικτικά στοιχεία είχαν χαθεί, η Άννα παρέμενε μια χρήσιμη ζωντανή κληρονόμος. Αν γινόταν γνωστό ότι ο Λορέντζο είχε μια πλήρη ομολογία και έγγραφα, το κορίτσι θα είχε μετατραπεί από ένα πλεονέκτημα σε μια επικίνδυνη μάρτυρα. Ο Τόμας ουσιαστικά προστάτευσε την Άννα με τη σιωπή, ενώ ταυτόχρονα συγκέντρωνε την ευκαιρία να αποκαλύψει μια μέρα την αλήθεια τόσο γρήγορα που η Κατερίνα δεν θα είχε χρόνο να αντιδράσει. Στην ηχογράφηση, ο Μάρκο πλησίασε την Ιζαμπέλα, αλλά δεν πυροβόλησε. Προσφέρθηκε να της δώσει τις κασέτες και υποσχέθηκε να την πάρει μαζί με τον Αντριάνο. Η Κατερίνα της διέταξε να τελειώσει τη δουλειά, αλλά ο Μάρκο δίστασε ξανά, και τότε η Ιζαμπέλα έτρεξε προς την πλαϊνή πόρτα. Ο Αντριάνο κατάφερε να ρίξει μια καρέκλα. Ο Τόμας έτρεξε χωρίς κάλυψη και τα επόμενα δευτερόλεπτα βυθίστηκαν στο χάος, το οποίο θα περιγραφόταν πολύ διαφορετικά για 7 χρόνια. Ο Μάρκο δεν πυροβόλησε πρώτος. Η Κατερίνα. Η σφαίρα χτύπησε την Ιζαμπέλα στο πλάι. Ο Τόμας πυροβόλησε πίσω στο ταβάνι, προσπαθώντας να αναγκάσει τους άλλους να υποχωρήσουν, και ο Αντριάνο απελευθέρωσε το ένα χέρι και χτύπησε τον Μάρκο με μια καρέκλα. Η Ιζαμπέλα κατάφερε να τρέξει έξω και να φτάσει στο αυτοκίνητο, μετά το οποίο ο Τόμας ανέβηκε στο τιμόνι και προσπάθησε να την οδηγήσει μακριά. Αυτό το αυτοκίνητο βρέθηκε αργότερα κοντά στον East River. Η κάμερα της αποθήκης δεν έδειχνε τι συνέβη στο δρόμο, αλλά τώρα ο Λορέντζο ήξερε το κύριο πράγμα. Η εντολή προερχόταν από την Κατερίνα. Πυροβόλησε προσωπικά την Ιζαμπέλα και ο Μάρκο βοήθησε να στήσει την παγίδα, αν και την τελευταία στιγμή δεν μπόρεσε να εκτελέσει ο ίδιος τη δολοφονία. Η Άννα κοίταξε σιωπηλά την οθόνη και ο Λορέντζο έκλεισε την ηχογράφηση πριν το κορίτσι προλάβει να δει περισσότερα. Δεν είχε καμία πρόθεση να μετατρέψει τις τελευταίες στιγμές της μητέρας της σε αποδεικτικά στοιχεία που ένα παιδί αναγκάστηκε να παρακολουθήσει μέχρι το τέλος. Ανταυτού, άνοιξε την επιστολή του Αντριάνο και βρήκε τις τελευταίες σελίδες που είχε παραλείψει προηγουμένως. Ο αδελφός του εξήγησε ότι μετά την αποθήκη ο Τόμας τον είχε απελευθερώσει, αλλά η Κατερίνα είχε ήδη ελέγξει ένα σημαντικό μέρος της ασφάλειας. Αποφάσισαν να χωρίσουν. Ο Τόμας έπρεπε να σώσει την Ιζαμπέλα, ο Αντριάνο έπρεπε να φτάσει στην Άννα και ο Βιτόριο έπρεπε να σταματήσει την Κατερίνα μέσω των παλιών επαφών της οικογένειας. Το σχέδιο απέτυχε. Το αυτοκίνητο του Τόμας αναχαιτίστηκε. Η Ιζαμπέλα τραυματίστηκε ξανά και στη συνέχεια ο Μάρκο βοήθησε να κατασκευαστούν οι συνθήκες της επίθεσης έτσι ώστε η υποψία να πέσει στον Βαλέντι. Αλλά υπήρχε μία λεπτομέρεια εδώ που δεν υπήρχε καν στο βίντεο. Όταν ο Τόμας συνειδητοποίησε ότι η Ιζαμπέλα δεν μπορούσε να σωθεί, τον έβαλε να υποσχεθεί 2 πράγματα.
να κρατήσει την Άννα ασφαλή και να μην πει στο Λορέντζο την αλήθεια μέχρι να έχει αποδεικτικά στοιχεία εναντίον ολόκληρου του δικτύου της Κατερίνα. Η Ισαβέλα γνώριζε τον άντρα της αρκετά καλά, ώστε να καταλαβαίνει ότι και μόνο το όνομά του θα ήταν αρκετό για να ξεκινήσει πόλεμο. Και αυτό ακριβώς ήθελε η Εκατερίνη. Ο Λορέντζο έκλεισε την επιστολή και για πρώτη φορά είδε τα δικά του 7 χρόνια εκδίκησης όπως θα τα έβλεπε η Ιζαμπέλα. Μετά τον θάνατό της, είχε κάνει σχεδόν όλα όσα ήλπιζε η Κατερίνα. Είχε επιτεθεί στον Βαλέντι, είχε καταστρέψει τις παλιές διασυνδέσεις των αντιπάλων του, είχε ενισχύσει την ασφάλεια υπό την καθοδήγηση ανθρώπων που του είχε συστήσει ο Μάρκο και σταδιακά είχε μετατρέψει τη δομή της οικογένειας σε ένα κλειστό σύστημα μέσα στο οποίο οι πραγματικοί εγκέφαλοι της συνωμοσίας είχαν αποκτήσει ακόμη μεγαλύτερη δύναμη. Η Κατερίνα είχε χρησιμοποιήσει τη θλίψη του ως όπλο και γι' αυτό ο Λορέντζο αρνούνταν πλέον να αφήσει την οργή του να υπαγορεύσει την επόμενη κίνησή του. Αντέγραψε την ηχογράφηση από την αποθήκη σε διάφορους δίσκους και έστειλε κρυπτογραφημένα αντίγραφα σε έναν δικηγόρο εκτός της οικογενειακής δομής, με οδηγίες να ανοίξει τα αρχεία αν ο Λορέντζο δεν επικοινωνούσε μαζί του μέχρι το πρωί. Στη συνέχεια έγραψε στον Τόμας ότι γνώριζε την αλήθεια και ήθελε να δει τη Σοφία, την Έμα και τον Αντριάνο. Μια απάντηση ήρθε μέσα σε λίγα λεπτά. Ο Αντριάνο ήταν ήδη με τον Τόμας. Η φωτογραφία από το υπόγειο ήταν μέρος της παγίδας του Βιτόριο, αλλά αργότερα ο Τόμας κατάφερε να ανακτήσει τον Αντριάνο, ενώ οι άντρες της Κατερίνα τον μετέφεραν αλλού. Και οι 3 ήταν ζωντανοί. Αυτό άφησε τον Βιτόριο. Ο Λορέντζο κάλεσε τον αριθμό που είχε χρησιμοποιήσει ο πατέρας του για να στείλει τα μηνύματα και αυτή τη φορά απάντησε αμέσως. Ο Βιτόριο δεν προσπαθούσε πλέον να παρασύρει τον γιο του στο παρεκκλήσι. Παραδέχτηκε ότι είχε σκηνοθετήσει το θάνατό του, αφού ανακάλυψε τα πρώτα σημάδια της οικονομικής συνωμοσίας της Κατερίνας, αλλά είχε κάνει το λάθος να αποφασίσει να την νικήσει με τις ίδιες μεθόδους: ψέματα, κρυψώνες και χειραγώγηση. Πίστευε ότι μπορούσε να ελέγξει την κατάσταση από τις σκιές μέχρι που η Ιζαμπέλα πλησίασε την Άννα και όλα άρχισαν να καταραίουν. Ο Λορέντζο ρώτησε γιατί ο πατέρας του δεν του είχε πει την αλήθεια μετά τη δολοφονία της γυναίκας του. Και ο Βιτόριο απάντησε ότι μέχρι τότε δεν ήξερε πλέον ποιος ήταν ο ιδιοκτήτης των περισσότερων ανδρών του Λορέντζο. Αν είχε εμφανιστεί, η Κατερίνα θα τον είχε απλώς παρουσιάσει ως έναν τρελό που σκηνοθετούσε τον θάνατό του για να ανακτήσει την εξουσία, και μετά θα εξαφανιζόταν με την Άννα. Έτσι, περίμενε αποδείξεις, επιτρέποντας στον ίδιο του τον γιο να ζει μέσα σε ένα ψέμα. Ο Λορέντζο δεν τον είχε συγχωρέσει και δεν είχε καμία πρόθεση να το κάνει. Αλλά τώρα χρειαζόταν μία απάντηση. Πού ήταν η Κατερίνα? Ο Βιτόριο ονόμασε μια τοποθεσία τόσο προφανή που ο Λορέντζο παραλίγο να γελάσει. Η Κατερίνα δεν βρισκόταν ούτε στο εξωτερικό, ούτε σε κάποιο μυστικό κρυσφύγετο όλο αυτό το διάστημα, αλλά στην παλιά κατοικία της Ντούκα, έξω από την πόλη, όπου η οικογένεια είχε συγκεντρωθεί πριν από τον επίσημο θάνατό της. Εκεί έπρεπε να φέρει ο Μάρκο την Άννα, αφού θα λάμβανε την κασέτα. Η Κατερίνα σχεδίαζε να τελειώσει την ιστορία το ίδιο βράδυ, επειδή μετά την εμφάνιση της ηχογράφησης στο πάρτι ήξερε ότι δεν υπήρχε άλλος χρόνος. Ο Λορέντζο έδωσε στον Τόμας τη διεύθυνση και τον διέταξε να μην φέρει εκεί τη Σοφία και την Έμα σε καμία περίπτωση. Η Άννα επέμεινε να πάει μαζί του, αλλά ο Λορέντζο αρνήθηκε. Το κορίτσι ρώτησε γιατί έπαιρνε αποφάσεις για εκείνη, αφού όλη η οικογένεια δεν είχε κάνει τίποτα άλλο για 13 χρόνια και αυτή η ερώτηση τον έκανε να σωπάσει. Τότε ο Λορέντζο άλλαξε γνώμη, όχι επειδή ήθελε να την θέσει σε κίνδυνο, αλλά επειδή συνειδητοποίησε ότι αν η Άννα ήθελε πραγματικά τη ζωή της πίσω, έπρεπε να ξεκινήσει με το δικαίωμα να ξέρει τι συνέβαινε. Θα πήγαινε μόνο σε ένα ασφαλές σημείο κοντά στην κατοικία, όπου θα έμενε με τον Τόμας και τον Αντριάνο. Όταν έφτασαν, ο Αντριάνο ήταν ο πρώτος που εμφανίστηκε. Τα αδέρφια απλώς κοιτάχτηκαν για λίγα δευτερόλεπτα, επειδή 7 χρόνια σιωπής, καχυποψίας και πραγμάτων που δεν μπορούσαν να διορθωθούν με μία μόνο εξήγηση, στέκονταν ανάμεσά τους. Ο Αντριάνο είπε ότι ήθελε να του τα πει όλα 100 φορές, αλλά κάθε φορά ο Τόμας του έδειχνε νέα στοιχεία ότι η Κατερίνα παρακολουθούσε την Άννα. Ο Λορέντζο δεν απαντούσε, αλλά απλώς αγκάλιαζε τον αδερφό του, επειδή η συζήτηση για τη συγχώρεση μπορούσε να περιμένει μέχρι το πρωί, αν ζούσαν και οι δύο τόσο πολύ. Η Σοφία και η Έμα βρίσκονταν σε άλλο ασφαλές σπίτι, οπότε τώρα έμενε μόνο μία δουλειά. Ο Τόμας έδωσε στον Λορέντζο τη δεύτερη κασέτα και είπε ότι ο Μάρκο ήταν ήδη καθοδόν προς την Κατερίνα, σίγουρος ότι είχε την πραγματική ηχογράφηση. Ο Λορέντζο μπήκε μόνος του στην κατοικία, όπως έκανε και ως παιδί. Ένα τζάκι έκαιγε στη μεγάλη αίθουσα
και η Κατερίνα καθόταν σε ένα μακρύ τραπέζι, γερασμένη, αλλά αξιοσημείωτα παρόμοια με τη γυναίκα που θυμόταν. Ο Μάρκο στάθηκε δίπλα του. Η Κατερίνα δεν εξεπλάγει που είδε το γιο της και μάλιστα χαμογέλασε σαν να ήταν ένα οικογενειακό δείπνο που είχε ξεκινήσει πολύ αργά. Είπε ότι πάντα ήξερε ότι μια μέρα ο Λορέντζο θα ήταν αρκετά δυνατός για να την φτάσει. Έπειτα κοίταξε τα άδεια χέρια του και ρώτησε πού ήταν η Άννα. Ο Λορέντζο απάντησε ότι το κορίτσι ήταν κάπου που η Κατερίνα δεν θα μπορούσε ποτέ ξανά να την φτάσει. Ο Μάρκο έβγαλε το όπλο του, αλλά η Κατερίνα τον σταμάτησε με μια χειρονομία και πρόσφερε στο γιο της μια συμφωνία. Θα του έβινε τον Μάρκο όλους τους λογαριασμούς, τα ονόματα των συνεργών του και τον έλεγχο των υπόλοιπων περιουσιακών στοιχείων αν η Άννα υπέγραφε αποποίηση κληρονομιάς και εξαφανιζόταν από τη ζωή της οικογένειας. Ο Λορέντζο ρώτησε μόνο ένα πράγμα. Πίστευε πραγματικά η μητέρα του ότι μετά από όλα όσα είχαν συμβεί είχε έρθει για να συζητήσει για χρήματα? Για πρώτη φορά η Κατερίνα σταμάτησε να χαμογελάει. Είπε ότι ο Λορέντζο δεν καταλάβαινε ακόμα το κύριο πράγμα. Η Άννα δεν ήταν η τελευταία κληρονόμος του Βαλέντι. Υπήρχε ένα άλλο άτομο, του οποίου την καταγωγή η Ιζαμπέλα είχε αποκαλύψει λίγο πριν τον θάνατό της, και γι' αυτό έπρεπε να σταματήσει αμέσως. Ο Λορέντζο ένιωσε την οικία ψυχρότητα να επιστρέφει, αλλά αυτή τη φορά δεν άφησε τη μητέρα του να παρατείνει την ίντριγκα και απέτησε όνομα. Η Κατερίνα τον κοίταξε ευθεία στα μάτια και απάντησε ότι ο δεύτερος κληρονόμος ήταν στο πλευρό του όλα αυτά τα χρόνια. Αυτός ήταν ο άντρας που ο Βιτόριο είχε μεγαλώσει ως δικό του γιο, αν και ποτέ δεν ανήκε βιολογικά στην οικογένεια Ντούκα. Εκείνη τη στιγμή, η πόρτα πίσω από τον Λορέντζο άνοιξε και ο Αντριάνο μπήκε στο δωμάτιο. Η Κατερίνα τον κοίταξε και δήλωσε ήρεμα ότι ο Αντριάνο ήταν ο μεγαλύτερος ετεροθαλής αδελφός της Άννας, πράγμα που σήμαινε ότι μετά τον θάνατό της όλα τα δικαιώματα του Βαλέντι θα περνούσαν σε αυτόν. Ο Λορέντζο γύρισε στον αδελφό του, αλλά από το πρόσωπό του κατάλαβε το χειρότερο πράγμα ακόμη και πριν από την ερώτηση. Ο Αντριάνο το ήξερε ήδη αυτό, και αυτό το τελευταίο μυστικό της Ιζαμπέλα ήταν που έκρυβε από τον Λορέντζο για 7 χρόνια. Ο Αντριάνο ήξερε ότι δεν ήταν ο βιολογικός γιος του Βιτόριο Ντούκα, αλλά το είχε κρύψει για 7 χρόνια, όχι για χάρη της κληρονομιάς, αλλά επειδή αυτή η αλήθεια εξηγούσε γιατί η Κατερίνα έπρεπε να καταστρέψει την Ιζαμπέλα και γιατί, μετά τον θάνατό της, η Άννα ήταν αναπόφευκτα ο επόμενος στόχος. Σιωπή έπεσε στη μεγάλη αίθουσα της παλιάς κατοικίας και ο Λορέντζο κοίταξε τον αδερφό του για λίγα δευτερόλεπτα, περιμένοντας μια άρνηση. Ωστόσο, ο Αντριάνο χαμήλωσε αργά το βλέμμα του και παραδέχτηκε ότι είχε μάθει για την καταγωγή του τη νύχτα της δολοφονίας της Ιζαμπέλα. Ο βιολογικός του πατέρας ήταν ο Ματέο Βαλέντι, ο ίδιος άντρας που απέκτησε την Άννα λίγα χρόνια αργότερα. Ο Βιτόριο είχε πάρει τον Αντριάνο ως βρέφος μετά τον θάνατο της μητέρας του κατά τη διάρκεια ενός πολέμου μεταξύ των φυλών και τον είχε μεγαλώσει σαν δικό του γιο, ελπίζοντας να κρύψει για πάντα τον τελευταίο κληρονόμο Βαλέντι μέσα στην οικογένεια που είχε καταστρέψει τη γραμμή του. Η Κατερίνα συμφώνησε να μεγαλώσει το αγόρι μόνο και μόνο επειδή το θεωρούσε προσωρινή λύση, αλλά όταν η Άννα εμφανίστηκε χρόνια αργότερα και η Ιζαμπέλα άρχισε να συλλέγει στοιχεία για την καταγωγή των 2 παιδιών, το παλιό μυστικό έγινε απειλή για ολόκληρη την αυτοκρατορία των Ντούκα. Αν τα έγγραφα δημοσιοποιούνταν, θα αποκαλυπτόταν ότι μέρος της περιουσίας είχε αποκτηθεί μετά τον πόλεμο μέσω συναλλαγών των οποίων η νομιμότητα θα μπορούσε να αμφισβητηθεί. Και το πιο σημαντικό, οι παλιές οικογένειες θα είχαν 2 εν ζωή κληρονόμους Βαλέντι, γύρω από τους οποίους θα μπορούσαν να επανενωθούν. Η Κατερίνα κοίταξε τον Αντριάνο χωρίς την παραμικρή μητρική ζεστασιά και είπε ότι θα έπρεπε τουλάχιστον να είναι ευγνώμων στους Ντούκα που έζησαν τόσο καιρό. Μετά από αυτό, ο Λορέντζο κατάλαβε επιτέλους γιατί ο αδελφός του προστάτευε συνεχώς την Άννα, παρόλο που τη γνώριζε ελάχιστα. Δεν προστάτευε ένα αφηρημένο παιδί ή μια κληρονομιά, αλλά την ίδια του τη μικρότερη αδερφή. Ο Μάρκο κρατούσε το όπλο του κατεβασμένο, αλλά ο Λορέντζο είδε την ένταση στο χέρι του και κατάλαβε ότι ο αρχηγός ασφαλείας περίμενε μόνο την εντολή. Εν τω μεταξύ, η Κατερίνα συνέχισε να μιλάει, προσπαθώντας να κατευθύνει τη συζήτηση πίσω στο σημείο που πάντα ένιωθε πιο δυνατή, τον υπολογισμό. Ισχυρίστηκε ότι η Ιζαμπέλα είχε θέσει τον εαυτό της σε κίνδυνο επειδή θα μπορούσε να πάρει την Άννα, να φύγει και να μην επιστρέψει ποτέ, αλλά αντίθετα είχε επιλέξει να καταστρέψει ένα σύστημα που υπήρχε εδώ και δεκαετίες. Ο Λορέντζο διέκοψε τη μητέρα του και ρώτησε γιατί ήταν απαραίτητο να τη σκοτώσουν αν η καταστροφή των εγγράφων θα ήταν αρκετή. Η Κατερίνα απάντησε ότι τα έγγραφα μπορούσαν να αποκατασταθούν
να βρεθούν μάρτυρες και ότι ένα άτομο που κάποτε καταλάβαινε το σύστημα δεν μπορούσε να εξαναγκαστεί ξανά σε άγνοια. Αυτή η δήλωση κατέστρεψε εντελώς την τελευταία πιθανότητα να θεωρηθεί αυτό που είχε συμβεί ως τραγωδία που είχε ξεφύγει από τον έλεγχο. Η Ιζαμπέλα δεν είχε σκοτωθεί από φόβο ή κατά τη διάρκεια μιας τυχαίας ανταλλαγής πυροβολισμών. Ο θάνατός της ήταν η συνειδητή απόφαση κάποιου για τον οποίο η διατήρηση της εξουσίας ήταν πιο σημαντική από τις ζωές των άλλων. Αυτός ακριβώς ήταν ο λόγος για τον οποίο ο Λορέντζο δεν διαφώνησε περαιτέρω. Όσο περισσότερο μιλούσε η Κατερίνα, τόσο περισσότερο επιβεβαίωνε αυτό για το οποίο είχε έρθει. Δεν το είχε καταλάβει ακόμα. Πριν μπει στην κατοικία, ο Τόμας έδεσε έναν μικρό πομπό στα ρούχα του Λορέντζο, συνδεδεμένο με αρκετές ανεξάρτητες συσκευές εγγραφής. Το αντίγραφο του βίντεο από την αποθήκη βρισκόταν ήδη εκτός του οικογενειακού δικτύου. Η επιστολή της Ιζαμπέλα είχε σαρωθεί και η ομολογία της Κατερίνας καταγραφόταν τώρα ολόκληρη. Ο Λορέντζο δεν σκόπευε πλέον να επαναλάβει το παλιό του λάθος, να λύνει τα πάντα με μία λήψη. Πριν από 7 χρόνια είχε οδηγηθεί να πιστέψει σε αρκετούς ενόχους, μετά τους οποίους τους είχε καταστρέψει πιο γρήγορα από όσο είχε χρόνο να μάθει ολόκληρο το σύστημα. Σήμερα ήθελε να αφήσει στοιχεία που θα ζούσαν περισσότερο από οποιονδήποτε από τους παρόντες. Η Κατερίνα τελικά πρόσεξε την ασυνήθιστη ηρεμία του γιού της και ρώτησε γιατί είχε έρθει πραγματικά, αν δεν επρόκειτο να συζητήσει τη συμφωνία. Ο Λορέντζο απάντησε ότι ήθελε μόνο ένα πράγμα από αυτήν. Μια παραδοχή ότι η εντολή να σκοτώσουν την Ιζαμπέλα είχε έρθει από αυτήν. Η Κατερίνα γέλασε και είπε ότι αν αυτό τον έκανε να νιώσει καλύτερα, θα μπορούσε να το θεωρήσει ομολογία. Ο Μάρκο γύρισε απότομα το κεφάλι του προς το μέρος της, σαν να είχε συνειδητοποιήσει τον κίνδυνο μπροστά στη μερωμένη του και απέτησε να ελεγχθεί ο Λορέντζο. Εκείνη τη στιγμή, ο Αντριάνο έκανε ένα βήμα μπροστά. Ο Μάρκο σήκωσε το όπλο του, αλλά δεν πρόλαβε να πυροβολήσει. Τα φώτα στην κατοικία έσβησαν, επειδή ο Τόμας, που στεκόταν κοντά στον εξωτερικό πίνακα, έκοψε το ρεύμα ακριβώς την καθορισμένη ώρα. Ο Λορέντζο βούτυξε στο πλάι, ο Αντριάνο ανέτρεψε ένα βαρύ τραπέζι και η πρώτη σφαίρα του Μάρκο χτύπησε ένα ξύλινο πάνελ τοίχου. Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, άναψε ο αμυδρός φωτισμός έκτακτης ανάγκης και η Κατερίνα κινούνταν ήδη προς την πλαϊνή πόρτα που κάποτε είχε χρησιμοποιηθεί για την εκένωση της οικογένειας. Ο Μάρκο την κάλυψε, υποχωρώντας πίσω της, αλλά ο Αντριάνο γνώριζε την παλιά κατοικία τόσο καλά όσο και ο Λορέντζο και κατάφερε να μπλοκάρει το πέρασμα από το διπλανό δωμάτιο. Ο Μάρκο βρέθηκε ανάμεσα στα αδέρφια. Ο Λορέντζο τον διέταξε να αφήσει κάτω το όπλο του και του υπενθύμησε ότι η Κατερίνα ήταν απλώς πρόθυμη να το παραδώσει με αντάλλαγμα τη δική της ασφάλεια. Πριν από λίγα λεπτά, αυτά τα λόγια μπορεί να φαίνονταν σαν απλή χειραγώγηση, αλλά ο Μάρκο είχε ακούσει ο ίδιος την προσφορά και τώρα, για πρώτη φορά, κοίταζε την Κατερίνα όχι ως κάποιον που υπηρετούσε, αλλά ως κάποιον που είχε ήδη αποφασίσει να τον κάνει τον μοναδικό ένοχο. Η Κατερίνα απέτησε να πυροβολήσει. Ο Μάρκο δεν πυροβόλησε. Κατέβασε αργά το όπλο και είπε ότι πριν από 7 χρόνια και αυτός δεν είχε πατήσει τη σκανδάλη, οπότε η Κατερίνα έπρεπε να το κάνει η ίδια. Στη συνέχεια, ομολόγησε ότι μετά την επίθεση, αυτός ήταν που είχε δημιουργήσει ψεύτικα ίχνη εναντίον του Βαλέντι, είχε ανταλλάξει μερικά από τα ερευνητικά υλικά και είχε δώσει στον Λορέντζο τα ονόματα των ατόμων που έπρεπε να εξαλειφθούν. Σε αντάλλαγμα, η Κατερίνα του είχε υποσχεθεί μια θέση υπεύθυνη για την ασφάλεια και την προστασία της οικογένειας, αλλά με την πάροδο του χρόνου συνειδητοποίησε ότι η ανάγκη της για τη σιωπή του ήταν η μόνη εγγύηση της ζωής του. Τώρα, με τις κασέτες και τους μάρτυρες, γινόταν περιττός. Η Κατερίνα τον αποκάλεσε δειλό και άπλωσε το χέρι της για μια μικρή τσάντα κοντά στον τοίχο. Ο Αντριάνο παρατήρησε πρώτος την κίνηση και κατάφερε να της χτυπήσει το χέρι. Ένα πιστόλι έπεσε από την τσάντα, γλίστρισε στο πάτωμα και έπεσε στα πόδια του Λορέντζο. Σήκωσε το όπλο, αλλά δεν το έστρεψε προς τη μητέρα του. Η Κατερίνα κοίταξε τον γιο της με σχεδόν γνήσια κατανοησία, σαν να μην μπορούσε να φανταστεί ότι ένας άντρας που θεωρούσε συναισθηματικό και αδύναμο θα μπορούσε να αρνηθεί την πιο βασική μορφή εκδίκησης. Ο Λορέντζο είπε ότι ονειρευόταν για 7 χρόνια να δει τον δολοφόνο της Ιζαμπέλα μπροστά του και ήταν σίγουρος ότι εκείνη τη στιγμή θα χρειαζόταν μόνο 1 δευτερόλεπτο. Τώρα καταλάβαινε πόσο επωφελής θα ήταν ένας τέτοιος θάνατος για την Κατερίνα. Μία βολή θα την μετέτρεπε σε ένα ακόμα πτώμα, γύρω από το οποίο θα προέκυπταν νέες θεωρίες σε λίγα χρόνια και ο Λορέντζο θα παρέμενε για άλλη μια φορά ο άνθρωπος που κατέστρεψε την απάντηση πριν αυτή γίνει αποδεικτικό στοιχείο. Έτσι, η Κατερίνα θα παρέμενε ζωντανή και για πρώτη φορά θα έχανε την ικανότητα να ελέγχει την ιστορία που θα άκουγαν οι άλλοι.
Οι άντρες του Τόμας εμφανίστηκαν έξω και μέσα σε λίγα λεπτά η κατοικία τέθηκε υπό πλήρη έλεγχο. Ο Βιτόριο έφτασε επίσης παρά τις εντολές του Λορέντζο να μείνει μακριά και η συνάντηση των πρώην συζύγων ήταν σχεδόν άφωνη. Η Κατερίνα κοίταξε τον άντρα της και είπε ότι όλα όσα είχαν συμβεί ξεκίνησαν από την αδυναμία του, επειδή δεν είχε καταστρέψει τους κληρονόμους Βαλέντι όταν είχε την ευκαιρία. Ο Βιτόριο απάντησε ότι όλα είχαν ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, όταν και οι δύο υπέθεσαν ότι είχαν το δικαίωμα να διαθέσουν τις ζωές των παιδιών τους για να διατηρήσουν την εξουσία. Αυτό δεν τον έκανε αθώο. Η απαγωγή της Άννας, το ψέμα στην Ιζαμπέλα και τα χρόνια σιωπής παρέμειναν τα εγκλήματά του, και ο Λορέντζο αμέσως ξεκαθάρισε στον πατέρα του ότι η αποκάλυψη του ρόλου της Κατερίνα δεν θα άλλαζε τίποτα. Αν η αλήθεια επρόκειτο να αποκαλυφθεί, θα αποκαλυπτόταν εντελώς. Όταν όλα τελείωσαν, ο Λορέντζο επέστρεψε στην ασφάλεια του σπιτιού, όπου η Σοφία καθόταν στον καναπέ, με την Έμα να κοιμάται στην αγκαλιά της. Η Άννα στάθηκε δίπλα στο παράθυρο και αμέσως κοίταξε πέρα από αυτόν, περιμένοντας τον Αντριάνο. Όταν μπήκε μέσα, το κορίτσι δεν έτρεξε κοντά του, ούτε τον αποκάλεσε αδελφό, επειδή 13 χρόνια από τη ζωή κάποιου άλλου δεν μπορούν να καθοριστούν μόνο με ένα επώνυμο. Απλώς ρώτησε αν όλα όσα της είχαν πει ήταν αλήθεια. Ο Αντριάνο απάντησε ότι ήταν και στη συνέχεια πρόσθεσε ότι δεν επρόκειτο να απαιτήσει από αυτήν καμία εμπιστοσύνη, οικειότητα ή απόφαση για το ποιοι θα έπρεπε να είναι ο ένας για τον άλλον από τώρα και στο εξής. Για πρώτη φορά στην ιστορία, ένας ενήλικας δεν προσπαθούσε να αποφασίσει για το μέλλον της Άννας για εκείνη. Ο Λορέντζο τους παρακολουθούσε και αναρωτιόταν αν αυτό ακριβώς δεν είχαν καταλάβει ο Βιτόριο και η Κατερίνα. Για δεκαετίες ισχυρίζονταν ότι οι πράξεις τους προστάτευαν την οικογένεια, ενώ στην πραγματικότητα αφαιρούσαν το δικαίωμα κάθε ατόμου να επιλέξει τη ζωή του. Η Ιζαμπέλα είχε πεθάνει προσπαθώντας να αποκαταστήσει αυτό το δικαίωμα στην κόρη της, και έτσι η νίκη επί του δολοφόνου της δεν θα μπορούσε να είναι ακόμη το πραγματικό τέλος. Το τελικό ερώτημα παρέμενε. Τι να κάνει με την αλήθεια που θα μπορούσε να καταστρέψει την αυτοκρατορία των Ντούκα και να αποκαταστήσει την κληρονομιά του Βαλέντι στην Άννα και τον Αντριάνο? Η απάντηση ήρθε εκείνο το πρωί, όταν ο δικηγόρος άνοιξε τα έγγραφα από το ντουλάπι 417 και ανακάλυψε την τελευταία συμβολιογραφική επιστολή της Ιζαμπέλα. Δεν απευθυνόταν στο Λορέντζο, τον Αντριάνο ή καν την Άννα. Ο φάκελος έφερε το όνομα του τρίχρονου κοριτσιού που έπαιξε κατά λάθος την πρώτη κασέτα και έθεσε σε κίνηση μια αλυσίδα γεγονότων που διέλυσαν ένα 7ετές ψέμα. Η Ιζαμπέλα είχε γράψει αυτό το γράμμα πολύ πριν γεννηθεί η Έμα, πράγμα που σημαίνει ότι το όνομα στον φάκελο είχε εμφανιστεί αργότερα. Κάποιος είχε βρει τα έγγραφα μετά το θάνατο της Ιζαμπέλα, ήξερε ότι η κόρη της Σοφίας θα κατέληγε μια μέρα στην έπαυλη και είχε ήδη βάλει το παιδί μέρος του σχεδίου. Ο Λορέντζο κοίταξε τον Τόμας, το μόνο άτομο που μπορούσε να το κανονίσει αυτό, και συνειδητοποίησε ότι πριν τελειώσει αυτή η ιστορία θα έπρεπε να πάρει άλλη μια απάντηση. Η εμφάνιση της Σοφίας και της Έμα στο σπίτι των Ντούκα δεν ήταν ποτέ σύμπτωση. Ο Τόμας δεν αρνήθηκε ότι η παρουσία της Σοφίας και της Έμα στην έπαυλη ήταν μέρος του σχεδίου του, αλλά η αλήθεια απήχε πολύ από αυτό που περίμενε ο Λορέντζο. Επειδή ο άντρας που είχε κρύψει τις κασέτες και είχε προστατεύσει την Άννα για 7 χρόνια δεν είχε ποτέ σκοπό να χρησιμοποιήσει ένα τρίχρονο παιδί για να αποκαλύψει τη δολοφονία. Συναντήθηκαν στο γραφείο του ασφαλούς σπιτιού εκείνο το πρωί, ενώ η Σοφία και τα κορίτσια κοιμόντουσαν μετά από μια νύχτα που είχε διαλύσει σχεδόν όλες τις προηγούμενες αντιλήψεις του Λορέντζο για την οικογένειά του. Ο Τόμας έβαλε μπροστά του ένα παλιό αρχείο από ένα γραφείο έβρεσης εργασίας και εξήγησε ότι αρκετούς μήνες νωρίτερα, με ψεύτικο όνομα, είχε στείλει στη Σοφία μια προσφορά εργασίας με την Ντούκα. Τη θυμόταν από την κλινική Σαντάνα και ήξερε ότι είχε ακόμα τον χρυσό σταυρό της Ιζαμπέλας, οπότε βασιζόταν στην παρουσία της Σοφίας στο σπίτι. Αν η κατάσταση γινόταν κρίσιμη, ο Τόμας σχεδίαζε να της πει την αλήθεια και να της ζητήσει να δώσει το σταυρό στο Λορέντζο μαζί με την πρώτη κασέτα. Η Έμα δεν έπρεπε να εμπλακεί καθόλου. Την ημέρα της γιορτής, ο Τόμας μπήκε κρυφά στην πτέρυγα υπηρεσιών, έκρυψε 3 κασέτες πίσω από μια παλιά τηλεόραση και σχεδίαζε να δώσει διακριτικά ένα σημείωμα στη Σοφία εκείνο το βράδυ, αλλά το κορίτσι βρήκε πρώτα ένα από αυτά και το πήγε στην κεντρική αίθουσα. Όλα όσα συνέβησαν αφού πάτησε το κουμπί ήταν μια αλυσίδα συμπτώσεων που κανείς δεν είχε σχεδιάσει. Ο Λορέντζο ρώτησε στη συνέχεια για το γράμμα με το όνομα της Έμα και για πρώτη φορά σε όλη τη συζήτηση ο Τόμας έμεινε άναυδος. Δεν είχε ξαναδεί ποτέ αυτόν τον φάκελο, πόσο μάλλον να είχε γράψει το όνομα του παιδιού πάνω του. Επέστρεψαν αμέσως τα έγγραφα στο ντουλάπι 417. Η επιγραφή «Έμε» ήταν πράγματι διαφορετική από το γραφικό χαρακτήρα της Ιζαμπέλα,
αλλά ο Λορέντζο είχε μάθει να μην μετατρέπει ένα ακόμη μυστήριο σε μια νέα συνωμοσία. Αντί να μαντέψει, ζήτησε από τη Σοφία να κοιτάξει τον φάκελο. Η γυναίκα αναγνώρισε αμέσως το γραφικό χαρακτήρα και είπε ήσυχα ότι είχε γράψει η ίδια το όνομα. Πριν από λίγες εβδομάδες, πριν εγκατασταθεί στην έπαυλη, τακτοποιούσε παλιά πράγματα και ανακάλυψε αυτόν τον φάκελο μέσα σε ένα κουτί όπου είχε φυλάξει έναν χρυσό σταυρό για πολλά χρόνια. Υπέθεσε ότι η επιστολή είχε κατά λάθος βρεθεί στα υπάρχοντά της μαζί με τα υπάρχοντα ενός ασθενούς και επειδή ο φάκελος ήταν σφραγισμένος και χωρίς διεύθυνση, η Σοφία είχε γράψει το όνομα της κόρης της πάνω του, σκοπεύοντας να χρησιμοποιήσει το όμορφο χοντρό χαρτί για μια μικρή οικογενειακή επιστολή που θα διάβαζε η Έμα όταν θα μεγάλωνε. Τότε η γυναίκα το ξέχασε. Ο Τόμας εξήγησε πως ο φάκελος κατέληξε στο ντουλάπι μετά τα γεγονότα στην κλινική, είχε βρει τη Σοφία και είχε πάρει κρυφά μερικά από τα υπάρχοντα της Ιζαμπέλα, φοβούμενος ότι οι άνθρωποι της Κατερίνας θα έρχονταν να τους πάρουν, και ανάμεσά τους ήταν ένας φάκελος με προδιευθύνσεις. Έτσι, το τελικό, τρομακτικό μυστήριο αποδείχθηκε ότι δεν ήταν μέρος ενός μεγάλου σχεδίου, αλλά μια απλή ανθρώπινη σύμπτωση, και για πρώτη φορά εκείνο το βράδυ ο Λορέντζο ένιωσε ανακούφιση. Δεν έκρυβε κάθε σύμπτωση προδοσία. Δεν ήταν κάθε χειρονομία ένας κώδικας και δεν ήταν κάθε άτομο γύρω του εχθρός. Μέσα βρισκόταν η τελευταία επιστολή της Ιζαμπέλα. Γράφτηκε μετά την πρώτη της συνάντηση με την Άννα, όταν οι γενετικές εξετάσεις είχαν ήδη επιβεβαιώσει ότι το κορίτσι που είχαν βρει ήταν πράγματι δικό της. Η Ιζαμπέλα δεν ήξερε ποιος θα λάμβανε μια μέρα την επιστολή, οπότε την ξεκίνησε με λόγια που απευθύνονταν στο άτομο που θα ανακάλυπτε την αλήθεια μετά από αυτήν. Έγραψε ότι για πολλά χρόνια σκεφτόταν να τιμωρήσει τους ανθρώπους που πήραν την Άννα ως κύριο στόχο της, αλλά αφού γνώρισε την κόρη της, συνειδητοποίησε ότι η εκδίκηση δεν θα της έφερνε τίποτα πίσω. Ένα παιδί δεν χρειαζόταν μια αυτοκρατορία που καταστρέφεται για χάρη του, ή ενήλικες που θα μετέτρεπαν την καταγωγή του σε σημαία για ένα νέο πόλεμο. Χρειαζόταν ασφάλεια, το δικαίωμα να επιλέξει το όνομά του και την ευκαιρία να ξυπνήσει ένα πρωί χωρίς να είναι κληρονόμος, απειλή ή απόδειξη κανενός. Η Ιζαμπέλα παρακάλεσε όποιον διάβαζε την επιστολή να μην κάνει το τελευταίο της λάθος και να μην μετατρέψει την αποκαλυφθήσα αλήθεια σε νέο πρόσχημα για αιματοχυσία. Ο Λορέντζο τελείωσε την ανάγνωση, έκλεισε τα μάτια του και έμεινε σιωπηλός για πολλή ώρα. Για 7 χρόνια ήταν πεπισμένος ότι ο καλύτερος τρόπος να αγαπάει την νεκρή γυναίκα του ήταν να την εκδικηθεί, όταν το τελευταίο πράγμα που ήθελε η Ιζαμπέλα ήταν να τερματίσει αυτή την αλυσίδα. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, το σύστημα που είχε χτίσει η Κατερίνα εδώ και δεκαετίες άρχισε να καταρρέει, όχι από πυροβολισμούς, αλλά από έγγραφα. Αρχεία αποθήκης, οικονομικές μεταφορές, η ομολογία του Μάρκο και υλικά από το κελί παραδόθηκαν σε δικηγόρους και ερευνητές μέσω ανεξάρτητων καναλιών. Ο Μάρκο συμφώνησε να καταθέσει, κατανοώντας ότι ήταν η μόνη του ευκαιρία να σταματήσει να είναι ένας άνθρωπος που η επόμενη πλευρά θα εκμεταλλευόταν και θα κατέστρεφε. Ο Βιτόριο βγήκε επίσης από την κρυψώνα του και παραδέχτηκε το ρόλο του στην απαγωγή της Άννας, την πλαστογράφηση εγγράφων και την πολυετή συγκάλυψη των εγκλημάτων. Ο Λορέντζο δεν έκανε καμία προσπάθεια να τον σώσει. Ο πατέρας του είχε κάποτε εξηγήσει τα πάντα ως προστασία της οικογένειας, αλλά η επιστολή της Ιζαμπέλα έθετε ένα πολύ απλούστερο κριτήριο. Αν το όνομα, η μητέρα και το δικαίωμα στη ζωή ενός παιδιού αφαιρεθούν για χάρη της προστασίας του, αυτό δεν αποτελεί πλέον προστασία. Η Κατερίνα αρνήθηκε να θεωρήσει τον εαυτό της ηττημένη μέχρι το τέλος. Ακόμα και όταν το δίκτυο λογαριασμών και μεσαζόντων της άρχισε να διαλύεται, ισχυρίστηκε ότι ο Λορέντζο κατέστρεφε προσωπικά την κληρονομιά της οικογένειας. Της απάντησε μόνο μία φορά ότι έκανε λάθος με μία λέξη. Σε όλη της τη ζωή δεν υπερασπιζόταν την οικογένειά της, αλλά την εξουσία. Η Άννα αρνήθηκε να υιοθετήσει αμέσως το επώνυμο Βαλέντι ή Ντούκα. Αποφάσισε να παραμείνει Άννα Ρος, μέχρι να καταλάβει ποιο όνομα ήθελε να έχει. Και για πρώτη φορά ο Λορέντζο προσπάθησε να της προσφέρει μία λύση. Ο Αντριάνο έκανε το ίδιο. Αρνήθηκε να χρησιμοποιήσει την καταγωγή τους για να διαφωνήσει για παλιά περιουσιακά στοιχεία και πρότεινε να δωρήσουν το αμφισβητούμενο μέρος της περιουσίας σε ένα ανεξάρτητο ίδρυμα αφιερωμένο στην υποστήριξη παιδιών που είχαν χάσει τις οικογένειές τους από εγκληματική βία. Η σχέση τους εξελίχθηκε αργά. Δεν άρχισε να τον αποκαλεί αδελφό την επόμενη μέρα και εκείνος δεν προσπάθησε να γίνει αδελφός από ορμή για αίμα. Απλώς μιλούσαν, μερικές φορές δείπνουσαν μαζί και σταδιακά γνωρίζονταν χωρίς την πίεση να μετατρέψουν αμέσως 13 χαμένα χρόνια σε ένα ευτυχισμένο τέλος. Η Σοφία σκόπευε να παραιτηθεί αμέσως μετά την ολοκλήρωση της έρευνας. Πίστευε ότι είχε εκθέσει την κόρη της σε υπερβολικό κίνδυνο αποδεχόμενη τη δουλειά στους Ντούκα.
Αλλά ο Λορέντζο δεν την πτώησε, ούτε της πρότεινε να σιωπήσει. Απλώς την ευχαρίστησε που κράτησε τον σταυρό μιας άγνωστης ασθενούς για 8 χρόνια, παρόλο που θα μπορούσε να τον είχε πετάξει πολύ καιρό πριν. Η Σοφία απάντησε ότι μερικές φορές οι άνθρωποι κρατούν ένα μικρό αντικείμενο απλώς επειδή κάποιος το κράτησε κάποτε στο χέρι του και τρομοκρατήθηκε. Στη συνέχεια, τοποθέτησε τον σταυρό της Ισαβέλας μπροστά στο Λορέντζο, αλλά εκείνος αρνήθηκε να τον πάρει. Τη ζήτησε να δώσει το στολίδι στην Άννα, επειδή δεν ανήκε στο παρελθόν, αλλά στην κόρη της γυναίκας που προσπαθούσε να τη βρει τόσα χρόνια. 1 χρόνο αργότερα, ο Λορέντζο συμφώνησε να γιορτάσει τα γενέθλιά του για πρώτη φορά. Δεν υπήρχαν 200 καλεσμένοι, ούτε φύλακες ασφαλείας σε κάθε παράθυρο, ούτε μακριά τραπέζια στην μαρμάρινη αίθουσα. Σε ένα κανονικό τραπέζι κάθονταν ο Αντριάνο, η Άννα, η Σοφία και μερικοί άνθρωποι που είχαν μείνει πίσω μετά την αποκάλυψη της αλήθειας. Η Έμα ήταν τώρα 4 ετών και μόλις που θυμόταν το βράδυ που κατά λάθος άνοιξε την κασέτα. Για εκείνη, ο Λορέντζο είχε πάψει προπολού να είναι ο άνθρωπος που οι άλλοι αποκαλούσαν αφεντικό και ήταν απλώς ένας θείος με ένα μεγάλο σπίτι όπου κάποτε υπήρχαν πάρα πολλές κλειστές πόρτες. Μετά το δείπνο, το κορίτσι έτρεξε στο δωμάτιο μουσικής και λίγα λεπτά αργότερα κάλεσε όλους στην παλιά τηλεόραση. Ο Λορέντζο ένιωσε ένα γνώριμο ρίγος βλέποντας το βίντεο, αλλά η Έμα κρατούσε μια ολοκαίνουργια κασέτα, μια στην οποία η Σοφία είχε ηχογραφήσει το καλοκαιρινό τους ταξίδι. Το κορίτσι την έβαλε και ρώτησε ποιο κουμπί να πατήσει. Ο Λορέντζο ήρθε, κάθισε δίπλα της και πάτησε το κουμπί μαζί της. Η οθόνη έδειχνε την Άννα να γελάει δίπλα στη θάλασσα, μετά τον Αντριάνο να προσπαθεί να κρυφτεί από την κάμερα, τη Σοφία να κρατάει την Έμα και τέλος τον ίδιο το Λορέντζο, ο οποίος για πρώτη φορά μετά από χρόνια έδειχνε σαν να μην περίμενε επίθεση από πίσω από τη διπλανή πόρτα. Κανείς δεν μίλησε στο δωμάτιο. Στο ράφι δίπλα στην τηλεόραση βρισκόταν μια φωτογραφία της Ιζαμπέλα και γύρω από το λαιμό της Άννας κρεμόταν ο χρυσός σταυρός της. Ο Λορέντζο κοίταξε την οθόνη και κατάλαβε γιατί αυτή η πρώτη παλιά κασέτα είχε αλλάξει τη ζωή του. Δεν είχε φέρει πίσω την Ιζαμπέλα, ούτε είχε διορθώσει τα 7 χαμένα χρόνια. Απλώς είχε αναγκάσει τους ζωντανούς να πάψουν οριστικά να υπάρχουν σύμφωνα με τους κανόνες ενός νεκρού παρελθόντος. Η Έμα ακούμπησε το κεφάλι της στον ώμο του και ρώτησε γιατί χαμογελούσε, παρόλο που δεν συνέβαινε τίποτα αστείο στο βίντεο. Ο Λορέντζο απάντησε ότι κάποτε είχε κατά λάθος βάλει μπροστά μια πολύ κακή ταινία που η οικογένειά του γύριζε για πολύ καιρό και τώρα επιτέλους ηχογραφούσαν μια άλλη. Το κορίτσι δεν κατάλαβε, αλλά έγνεψε με ικανοποίηση και συνέχισε να παρακολουθεί. Η καλοκαιρινή ηχογράφηση τελείωσε στην οθόνη, εμφανίστηκε μια μπλε προφύλαξη οθόνης και ο Λορέντζο ετοιμαζόταν να κλείσει την τηλεόραση όταν η Άννα του ζήτησε να περιμένει. Έβρελε μια άλλη κασέτα από την τσέπη της, αυτή που της είχε δώσει ο Τόμας πριν από μήνες. Ήταν η τελευταία ηχογράφηση της Ιζαμπέλα, αλλά δεν περιείχε εξομολογήσεις, απειλές, ονόματα ή αποδεικτικά στοιχεία. Η Ιζαμπέλα καθόταν μπροστά στην κάμερα λίγες εβδομάδες πριν από τον θάνατό της, ηχογραφώντας ένα μήνυμα για την Άννα, ελπίζοντας κάποια μέρα να το δείξει στην κόρη της αυτοπροσώπως. Είπε ότι δεν ήξερε πόσο καιρό θα της χρειαζόταν για να την φέρει σπίτι, αλλά ήθελε η Άννα να θυμάται ένα πράγμα. Η οικογένεια δεν ορίζεται από ένα επώνυμο ή μια κληρονομιά ή ανθρώπους που απαιτούν πίστη λόγω κοινού αίματος, αλλά από εκείνους γύρω τους, οποίους δεν χρειάζεται να φοβάσαι να είσαι ο εαυτός σου. Όταν τελείωσε η ηχογράφηση, η Άννα έκλαιγε. Ο Αντριάνο κρατούσε το χέρι της σιωπηλά και ο Λορέντζο κοίταζε την κενή οθόνη, για πρώτη φορά μη θέλοντας να μάθει τι θα ηχογραφούνταν στη συνέχεια, επειδή δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Το μυστήριο είχε τελειώσει. Η Ιζαμπέλα είχε πει επιτέλους όλα όσα είχε να πει. Οι ένοχοι δεν έλεγχαν πλέον την ιστορία και το κορίτσι που ήταν κρυμμένο για τόσα χρόνια για χάρη της εξουσίας κάποιου άλλου επέλεγε ποια θα γινόταν. Πριν από 7 χρόνια, μια βιντεοκασέτα ήταν κρυμμένη για να μην αποκαλυφθεί ποτέ η αλήθεια. Και 7 χρόνια αργότερα την άνοιξε κατά λάθος η τρίχρονη κόρη της υπηρέτριας, η οποία δεν μπορούσε να διαβάσει την ετικέτα στο κουτί και απλώς πάτησε το μεγαλύτερο κουμπί. Μερικές φορές ένα τεράστιο ψέμα καταρρέει όχι επειδή κάποιος αποδείχθηκε ισχυρότερος από αυτό, αλλά επειδή την πιο ακατάλληλη στιγμή ένα μικρό άτομο δεν έχει μάθει ακόμα να φοβάται αυτό που οι ενήλικες του λένε να μην αγγίζει.